Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα live του Aquatic Talk Live. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Αυτό το live θα είναι λίγο διαφορετικά από όλα τα άλλα. Θα κάνουμε ένα live στο οποίο θα μιλήσουμε για Aquascape και φυσικά θα σας το παρουσιάσουμε με λίγο διαφορετικό τρόπο. Ηλία, μία που είναι φίλος αδελφικός και κολλητός, πες μας λίγα πράγματα για το Σωτήρη. Λοιπόν, καλησπέρα στον κόσμο αρχικά που μας βλέπει. Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά. Βλέπω ότι έχουμε και άτομα από το εξωτερικό που μας παρακολουθούν σήμερα. Μιχάλη, καλησπέρα. Αρχικά να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έχω καλεσμένο στο κανάλι μας τον Σωτήρη. Ο Σωτήρης είναι ο πρώτος φίλος μαζί με έναν ακόμα που είχαμε τον Γρηγόρη που έκανα μέσα από τα ενιδρία. Ανδρωθήκαμε στον χώρο των ενιδρίων μαζί. Μάθαμε μαζί, κάναμε πάρα πολλά λάθη μαζί και ταυτόχρονα. Υπήρξαν περιόδοι που κρατούσαμε ακριβώς τα ίδια ψάρια, ακριβώς το ίδιο escape, ακριβώς τα ίδια φυτά και παρακολουθήσαμε ο ένας τον άλλον τις κινήσεις του ώστε να διορθωθούμε και να μάθουμε πράγματα. Κοντά σε αυτόν έμαθα πάρα πολλά πράγματα όσον αφορά το πώς πρέπει να κάνω το ενιδρίο μου όμορφο. Πιστεύω ότι του δώσα κι εγώ κάποιες γνώσεις για τα ψάρια κυρίως. Θα του δώσω τώρα το λόγο να μας τα πει λίγο πιο αναλυτικά. Σωτήρη. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Ονομάζομαι Σωτήρης Παπάς. Είμαι από την Καρδίτσα. Είμαι 21 ετών. Ηλία, σχεδόν με συγκίνησες με το λόγο σου. Είμαστε τόσα χρόνια φίλοι. Τον Ηλία το γνώρισα πριν από περίπου 10 χρόνια. Χαίρομαι πάρα πολύ που με φέρνετε στο κανάλι σας και μου δίνετε την ευκαιρία να πούμε κάποια πράγματα σήμερα. Είμαι πραγματικά χαρούμενος γι' αυτό. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι είμαι στο χόμπι περίπου 11 χρόνια, από πολύ μικρός. Με το aquascaping ασχολήθηκα πριν από 1,5 χρόνο ουσιαστικά. Τα προηγούμενα 9,5 χρόνια ήμουνα περισσότερο στο fish keeping. Τα ξέρει και ο Ηλίας καλά, θα σας τα πω. Είχα διάφορα ενιδρία, κράτησα κυχλίδες Αμερικής, κυχλίδες Αφρικής. Το αγαπημένο μου ψάρι είναι ακόμα τα πιστόγραμμα. Έχω διατηρήσει διαφορετικά είδη από πιστόγραμμα και έχω ασχοληθεί και με γένες από πιστόγραμμα. Αλλά σήμερα δεν ήρθαμε εδώ να μιλήσουμε για πιστόγραμμα. Ήρθαμε να μιλήσουμε για aquascaping. Σήμερα θα πούμε ουσιαστικά πώς ξεκίνησα και θα κάνουμε μία ανάλυση στις τεχνικές από το aquascaping. Θα δείξω μερικά ενιδρία. Μερικά ενιδρία δικά μου, μερικά ενιδρία που είναι γνωστά στους aquascapers, για να μελετήσουμε λίγο τις τεχνικές και τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο στο μέλλον. Πολύ ωραία, Σωτήρη. Θα μπούμε σιγά-σιγά στο θέμα μας. Με συγχωρείτε. Σε αυτό το live έχουμε, ο Σωτήρης μας έχει ετοιμάσει μία παρουσίαση μέσω του PowerPoint και στην ουσία ό,τι συζητάμε και ό,τι μας αναφέρει θα μπορούμε να το βλέπουμε και γραπτός με εικόνες. Πάμε όμως να μπούμε στο θέμα μας. Θες να μας πεις μία περίληψη στο τι θα πούμε σήμερα? Εννοείται. Αρχικά θα μιλήσουμε ποια είναι τα αρχικά βήματα για να ξεκινήσουμε και να φτιάξουμε ένα όμορφο aquascape, πώς παίρνουμε έμπνευση από τη φύση. Θα πούμε διάφορες πληροφορίες για το hardscape που είναι σημαντικές και πώς ακριβώς το δημιουργούμε το hardscape. Θα μιλήσουμε μετά για κάποιους βασικούς κανόνες aquascaping που μπορούμε, αν θέλουμε, να χρησιμοποιήσουμε. Και θα εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο στο κομμάτι του aquascaping και πιο συγκεκριμένα σε κάποιες προχωρημένες τεχνικές. Και στη συνέχεια θα αναλύσουμε κάποια ενιδρία, θα εντοπίσουμε κάποια λάθη και θα προτείνουμε τη διόρθωσή τους. Θα δούμε ωραία πράγματα. Πολύ ωραία. Καταρχήν, ας ξεκινήσουμε από το βασικό, πώς βρίσκουμε τις ιδέες μας, δηλαδή με ποιο τρόπο πρέπει να ξεκινήσουμε ένα όμορφο aquascape? Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ
Μου αρέσει πάρα πολύ η φύση εμένα και έχω καταλάβει ότι υπάρχει μια σύνδεση μεταξύ της φύσης και του aquascape. Θα πρέπει να κοιτάμε πολύ τη φύση, να ασχολούμαστε με το να βλέπουμε τα δέντρα, τα φυτά. Θα πρέπει να έχουμε μια καθαρή εικόνα πριν ξεκινήσουμε το aquascape σχετικά με το τι θέλουμε να φτιάξουμε. Υπάρχουν πάρα πολλά θέματα που μπορούμε να σκεφτούμε. Μπορούμε να κάνουμε δάση, ποταμού, μπορούμε να φτιάξουμε βουνά με πέτρες και γενικά μου αρέσει πάρα πολύ να δίνουμε όλες μας τις εικόνες από τη φύση, γιατί πραγματικά στο τέλος της ημέρας αυτό που κάνουμε είναι να αναδημιουργούμε τη φύση μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Σε αυτή τη διαφάνεια φαίνεται ξεκάθαρα η έμπνευση που πήρε ένας ασύγνωστος aquascaper, ο Φουκάντα, για να φτιάξει το επόμενο ενιδρίο, το οποίο φαίνεται στην διαφάνεια, το οποίο βγήκε πρώτο στον IAPLC, όπως μπορούμε να δούμε σε αυτή την εικόνα. Η ομοιότητες νομίζω ότι είναι εμφανής. Μπορείτε να δείτε τις πηλιές, τις σκιές, φυτά που χρησιμοποίησε. Όπως και στο επόμενο, στην επόμενη φωτογραφία φαίνεται ο κορμός από ένα δέντρο. Από εκεί πήρε την ιδέα ο νικητής του φετινού διαγωνισμού aquascaping, ο Πραγιόγκη, Γιώργιο Πραγιόγκη, ο οποίος έφτιαξε ένα δέντρο μέσα σε ένα ποταμό ή μάλλον καλύτερα ένα δέντρο σε ένα δάσος που πλημμύρισε από ένα ποτάμι. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε πώς εμπνεύστηκε ο Steve Chong για να φτιάξει και αυτός ένα πάρα πολύ πετυχημένο και όμορφο ενιδρίο. Εδώ πέρα σε αυτές τις φωτογραφίες βλέπετε μία λίμνη από τις Άλπεις, όπου συγκεκριμένα την εποχή του χειμώνα... Σωτηρή, με συγχωρείς που σε διακόπτω, θα μας συγχωρέσετε πολύ. Δυστυχώς οι διαφάνειες δεν γίνεται να βγουν ακριβώς. Εγώ διαχειρίζομαι τις διαφάνειες και ο Σωτήρης κάνει την παρουσίαση. Οπότε θα βλέπετε, θα φαίνεται λίγο κάπως, λίγο θέλουμε και από εσάς, δηλαδή λίγο επίοικια στο όλο θέμα. Το δοκιμάζουμε για πρώτη φορά και πραγματικά πιστεύω ότι θα μας βοηθήσει πάρα πολύ να καταλάβουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Πολύ καλύτερα τα πράγματα που μας λέει ο Σωτήρης. Για να συνεχίσω λοιπόν με αυτό που έλεγα, στο συγκεκριμένο ενιδρίο ο Steven Chong έφτιαξε ένα ενιδρίο που δείχνει την εικόνα από μία λίμνη στις Άλπεις, η οποία φαίνεται ότι έχει κρύα νερά, φαίνεται από τα ψυχρά χρώματα που έχει χρησιμοποιήσει, όπως μπορούμε να δούμε και σε αυτές τις εικόνες τα νερά είναι παρόμοια. Επομένως, μπορείτε να καταλάβετε ότι παίρνουμε από τη φύση τις ιδέες μας και πρέπει να έχουμε, το θέμα πρέπει να είναι πάρα πολύ κατανοητό. Δηλαδή με το που βλέπει κάποιος το ενιδρίο μας να καταλαβαίνει τι ακριβώς θέλουμε να φτιάξουμε. Ωραία. Για να το κάνουμε και λίγο πιο on topic. Εσύ, αν ήσουν τώρα ένας άνθρωπος που ξεκινούσε το aquascape, όπως και πολλοί από αυτούς που μας ακολουθάνε και που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, τι θα χαρακτήριζες σαν ιδέα, δηλαδή τι θα πρότεινες να παρατηρήσει ένας που ξεκινάει τώρα το aquascape όταν βγαίνει έξω στην φύση να μαζέψει φωτογραφίες και να επενδύσει χρόνο στο να δημιουργήσει κάτι όμορφο? Όπως μπορούμε να δούμε στις προηγούμενες φωτογραφίες που αναφέραμε ότι μπορούμε να πάρουμε ιδέες από τη φύση, μπορούσαμε και παρατηρούσαμε τα δέντρα, πώς οι μος μεγάλωνε πάνω από τα δέντρα. Εγώ τουλάχιστον αυτό κάνω. Πάω συχνά στη φύση, παιδιά, και προσπαθώ να βλέπω πώς μεγαλώνει η μος πάνω στα δέντρα, πάνω στους βράχους, πώς ενώνονται οι βράχοι μεταξύ τους, πώς τα μικρά κλαδάκια πέφτουν μέσα στα νερά. Είναι πολύ ωραίο και πραγματικά θα μας βοηθήσει να έχουμε μια καλύτερη και σε μεγαλύτερο βάθος κατανόηση του θέματος, του aquascape γενικότερα. Γιατί προσπαθούμε να αναπαραστήσουμε κάτι το οποίο είναι φυσικό πάνω απ' όλο. Νομίζω αυτή η φωτογραφία είναι πολύ, όπως και οι υπόλοιπες φυσικά, αλλά σε αυτήν ακριβώς πιστεύω είναι το απόλυτο παράδειγμα. Όπως ακριβώς το ανέφερες, πιστεύω ότι είναι
μπορεί ο καθένας να αντιληφθεί το τι λέει. Ο Στίβεν Σάκη στη συγκεκριμένη φωτογραφία, γιατί πήρε μόνο θέση 37 και πιστεύω ότι το ενεδρίο του ήταν για να μπει τουλάχιστον μέσα στα top 10. Η προσωπική μου άποψη είναι αυτή, εντάξει. Υπήρχαν πολύ δυνατά ενεδρία φέτος. Θες να μας πεις λίγο, από τη στιγμή που έχουμε βρει την ιδέα, αυτό που στην ουσία έχουμε δει στη φύση, έχουμε εμπνευστεί από τη φύση και θέλουμε να φτιάξουμε, πώς ξεκινάμε? Λοιπόν, ξεκινάμε με το hardscape. Αρχικά να αναφέρω ότι το hardscape είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Ουσιαστικά, hardscape είναι οτιδήποτε υπάρχει μέσα στο ενιδρίο μας από ξύλα, πέτρες και υπόστρωμα. Δεν υπάρχουν καθόλου ούτε φυτά, ούτε ψάρια. Κάτι το οποίο πρέπει να τονίσω, γιατί εγώ προσωπικά δεν το ήξερα όταν έκανα τα πρώτα μου βήματα στο aquascape και αυτό με δυσκόλεψε, θεωρώ, είναι ότι χρειαζόμαστε πολύ μεγάλες ποσότητες από hardscape για να φτιάξουμε κάτι το οποίο είναι ωραίο. Όπως μπορείτε να δείτε, ας πούμε, αυτά είναι μερικά από τα ξύλα που έχω στο σπίτι μου και μερικές πέτρες. Δεν τα έβγαλα φωτογραφία όλα, έχω πολύ παραπάνω. Θεωρώ ότι πρέπει κάποιος να έχει πολλά υλικά στο σπίτι του από hardscape, να τα έχει σε μία αποθήκη, γιατί όπως είχε πει και ο Τζο Σιμ σε ένα live που έκανε, είναι ουσιαστικά σαν να δίνεις δύο τουβλάκια Lego σε κάποιον και να προσπαθείς να φτιάξεις κάτι όμορφο. Χρειαζόμαστε πολλά τουβλάκια Lego για να φτιάξουμε κάτι ωραίο. Στην ουσία, Σωτήρη, είναι και αυτό που περισσότεροι κάνουμε λάθος και μας δυσκολεύει πάρα πολύ στο να βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα και συνήθως μας κουράζει κιόλας, ότι συνήθως αγοράζουμε τα υλικά όσα πιστεύουμε ότι θα χρειαστούν για να βάλουμε μέσα, αλλά συνήθως όλα τα υλικά δεν ταιριάζουν για όλα τα είδη που θέλουμε να κάνουμε. Άλλα μπορεί να είναι πολύ χοντρά, πολύ λεπτά, θα πρέπει να γίνει συνδυασμός. Κάποια θα πρέπει να κοπούν, φαντάζομαι, και να αφαιρεθούν. Να συμπληρώσω αυτό που λες, Σάκη, ότι πολλές φορές μας ξεγελάει και το μέγεθος του ενιδρίου μας. Δηλαδή, πιστεύουμε ότι έχοντας ένα μικρό ενιδρίο, νομίζουμε ότι με πολύ μικρή ποσότητα μπορούμε να φτιάξουμε κάτι τόσο εντυπωσιακό σε αυτά που βλέπουμε, είτε σε κάποιο διαγωνισμό, είτε έχοντας κάποιους άλλους φίλους μας. Λοιπόν, όπως μας είπες, ασχέτως τα λίτρα και ασχέτως το τι θέλουμε να πετύχουμε, πρέπει πάντα να έχουμε λίγο παραπάνω. Σίγουρα πρέπει να έχουμε παραπάνω, αλλά τι γίνεται με το κόστος όλου αυτού του hardscape? Ναι, Γαβρίλη, η αλήθεια είναι ότι είναι ακριβά όλα τα ξύλα και πιστεύω ότι και σε ένα βαθμό ίσως είναι και λίγο υπερτιμημένο το κόστος του, αλλά θεωρώ ότι υπάρχουν διάφορες εναλλακτικές. Εγώ, ας πούμε, στην αρχή δεν τα αγόραζα όλα αυτά κατευθείαν, όλα τα ξύλα, μια και έξω. Εγώ προσωπικά κάθε φορά που πήγαινα σε ένα κατάστημα, έπαιρνα και από ένα ξύλο και στο τέλος βρέθηκα με πάρα πολλά ξύλα. Άμα κάποιος θέλει, ας πούμε, στη συγκεκριμένη φωτογραφία φαίνεται το ενιδρίο μου, όπου τα ξύλα που έχω κυκλώσει με κόκκινο χρώμα είναι ξύλα τα οποία είναι πλάτανος. Ο πλάτανος ο συγκεκριμένος ήταν στο σπίτι της γιαγιάς μου και είχα κόψει ένα συγκεκριμένο κομμάτι του και ύστερα από ειδική επεξεργασία μπόρεσα και τον έβαλα στο ενιδρίο. Σίγουρα υπάρχει ένας βαθμός επικινδυνότητας σε όλο αυτό, γιατί μπορεί να εισάγουμε μέσα στο ενιδρίο μας ανεπιθύμητους μικροοργανισμούς, αλλά άμα ξέρεις πώς ακριβώς να το βάλεις με ασφάλεια, το ξύλο το συγκεκριμένο, μπορεί να σε βοηθήσει πάρα πολύ στο aquascape. Μ' αρέσει πολύ ο κορμός ο συγκεκριμένος, γιατί είναι ίσιος και έχει ωραία χαρακτηριστικά. Σωτήρη, τι πρέπει να προσέξουμε για να κάνουμε τη μεταφορά και να το βάλουμε στο ενιδρίο? Κοίταξε, ουσιαστικά τα περισσότερα ξύλα που θα μαζέψουμε θα πρέπει να είναι ξερά. Δεν θα πρέπει να είναι χλωρά. Θα πρέπει να είναι ξερά και να τα βάλουμε μετά. Εγώ κάνω είτε τα ψήνω στους 120 βαθμούς στο φούρνο, είτε έχω μια κατσαρόλα μεγάλη που βράζω, συνήθως τις πέτρες βράζω, είτε τα βάζω όλα μέσα στο μπάνιο μου και τους ρίχνω εκεί πέρα καυτό νερό. Επίσης, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε ένα κουβά υπερμαγκανικό κάλιο και αυτό θα βοηθήσει στο τέλος.
Εδώ όποιος θέλει μπορεί να κάνει κάποιες ερωτήσεις αν έχετε κάποιες απορίες σχετικά με αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα. Πραγματικά πιστεύουμε ότι είναι πολύ ενδιαφέρον το ξεκίνημα. Εγώ που δεν είμαι τόσο, δεν κλείνω προς το aquascape, δεν το έχω καταφέρει ποτέ, τέλος πάντων. Είναι ψέματα στο κοινό μας, Σάκη. Έχεις κάνει φοβερές προσπάθειες τώρα τελευταία και απλά δεν θες να μας τα δείξει. Στο τύρι, τι είπες? Στόχος του live είναι, λέω, να καταφέρω να κάνω εσένα να ασχοληθείς με το aquascape. Θα μας κάνει ένα ακροπόρηση. Η αλήθεια είναι ότι ήδη έχω δει κάποια πράγματα τα οποία σίγουρα στην επόμενη προσπάθεια θα βελτιώσουν την προσπάθειά μου. Σίγουρα μπορεί να μην είναι μια ανάλογη κάποιο έμπειρο, αλλά πιστεύω ότι θα βελτιώσω την προσπάθειά μου. Θέλεις να δούμε λίγο, να μας πεις κάποια πράγματα για το, πώς το λένε, για κάποιους βασικούς κανόνες για το aquascaping, δηλαδή κάποιος που θα ξεκινήσει, αν θα πρέπει να προσέξει κάτι στον τρόπο που θα στήσει τον ιδρύο του. Κοίτα, κάτι το οποίο έμαθα εγώ προσωπικά στα πρώτα μου βήματα ήταν οι δύο βασικοί κανόνες στο aquascape, το golden ratio και ο κανόνας των τρίτων, rule of thirds. Είναι κάποιοι βασικοί κανόνες στο aquascape που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και πραγματικά θα μας βοηθήσουν να κάνουμε κάτι όμορφο. Στη συγκεκριμένη φωτογραφία βλέπουμε το golden ratio που είναι ουσιαστικά η χρυσή τομή. Σύμφωνα με μια μαθηματική πράξη υπολογίζεται ότι στο σημείο που βρίσκεται η ουρά από το συγκεκριμένο σαλιγκαράκι, εκεί πέρα εστιάζει το μάτι μας. Επομένως, σε εκείνο το σημείο είναι καλό να τοποθετούμε τα υλικά τα οποία έχουν τα καλύτερα χαρακτηριστικά μέσα στο ενιδρίο μας. Κάποιον βράχο, κάποιο ξύλο. Βλέπουμε, είχε χρησιμοποιηθεί και παλιότερα, από τα αρχαία χρόνια αυτό, όπως και σε διάφορα άλλα έργα τέχνης. Παρακάτω θα δούμε τη Μόνα Λίζα. Έχει χρησιμοποιηθεί γενικά στην τέχνη το Golden Ratio και είναι κάτι πολύ βασικό που καλό είναι να γνωρίζουμε. Δεν χρειάζεται κάποιος να το υπολογίσει. Απλά στο περίπου να ξέρουμε ότι βρίσκεται το golden ratio λίγο στα δεξιά και λίγο αριστερά από τη μέση γραμμή του ενιδρίου μας. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε και κάποια ενιδρία που φαίνεται το golden ratio. Καλό είναι να τοποθετούμε έτσι τα βασικά μας υλικά λίγο πιο δεξιά ή λίγο πιο αριστερά από τη μέση του ενιδρίου. Προχωρώντας λοιπόν με τον κανόνα των τρίτων, ουσιαστικά ο κανόνας των τρίτων είναι άμα χωρίσουμε το ενιδρίο μας σε τρία ίσα κομμάτια και τραβήξουμε την δύο κάθετες γραμμές και δύο οριζόντιες, τα σημεία που τέμνονται αυτές οι γραμμές είναι τα σημεία που εστιάζει το μάτι μας. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ βασικό, χρησιμοποιείται και στη φωτογραφία, είναι το frame που λέμε, δηλαδή το κάδρο. Όπως μπορείτε να δείτε και εδώ, φαίνεται καθαρά ότι το χρησιμοποιούμε και στη φωτογραφία. Στην προηγούμενη εικόνα φαίνεται κάτι πάρα πολύ βασικό, ότι το 41% των ανθρώπων εστιάζει στην πάνω γωνία από τα τετραγωνάκια αυτά. Το 25% εστιάζει στην κάτω αριστερά. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό να βάζουμε τις πέτρες και τα ξύλα σε εκείνα τα σημεία. Ή τέλος πάντων να οδηγούμε τον κόσμο να εστιάσει σε εκείνα τα σημεία και να τον κατευθύνουμε. Εδώ πέρα φαίνεται ο κανόνας των τρίτων σε κάποια ενιδρία, πώς έχει χρησιμοποιηθεί. Στοχευμένα έχει βάλει ο καλλιτέχνης τις πινελιές του, τέλος πάντων, στα συγκεκριμένα σημεία και βοηθάει στο να έχουμε ένα πολύ πιο όμορφο αποτέλεσμα. Πάμε να μας δείξεις λίγο σε όλη αυτή την ωραία παρουσίαση που έχεις κάνει το πώς πρέπει να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε βήμα-βήμα όλο το... Είναι αυτό, Σάκη, να κάνω εγώ μια ερώτηση στο Σωτήρη. Δηλαδή, μας προτρέπεις να δημιουργήσουμε είτε το σαλίγκαρο από την χρυσή τομή, είτε να χωρίσουμε το ενιδρίο μας στον προσινό του τζάμι σε τρία ίσα κομμάτια. Να σου πω κάτι. Πες, ολοκλήρωση. Έχεις κάποιον τρόπο που το κάνεις αυτό, δηλαδή θα μπορούσα να δώσεις μια συμβουλή κατευθείαν επί του θέματος? Κοίταξε, εγώ το golden ratio το έχω υπολογίσει μόνο μία φορά στη ζωή μου. Δεν νομίζω ότι θα το ξανακάνω, είναι κάτι δύσκολο.
και δεν νομίζω ότι έχει και ιδιαίτερο νόημα. Αρκεί να πούμε ότι ουσιαστικά αν προχωρήσουμε λίγα εκατοστά προς τα δεξιά ή λίγα εκατοστά προς τα αριστερά από τη μέση του ενεδρίου μας, βρισκόμαστε περίπου στη γραμμή από τον Golden Ratio. Τώρα, κάτι το οποίο πραγματικά θα συμβούλευα να το κάνουν όσοι ασχολούνται με το aquascaping, είναι είτε με πολιτική ταινία, είτε με ένα υπογραμμιστικό, να ζωγραφίσουν πάνω στο ενεδρίο τους αυτές τις γραμμές, τον κανόνα των τρίτων, γιατί πραγματικά θα μπορούμε να καταλάβουμε πού ακριβώς θέλουμε να εστιάσει ο κόσμος. Αλλά θα πρότεινα να το κάνεις στο μπροστινό τζάμι. Σάκη, αν μπορείς να δείξεις λίγο τις προηγούμενες. Λίγο πίσω τις γραμμούλες, Σάκη. Με τις γραμμές, μπράβο. Εκεί πέρα θα μπορούμε να, άμα τις σχεδιάσουμε αυτές τις γραμμές στο μπροστινό τζάμι του ενιδρίου μας, τότε θα μπορούμε να κατευθύνουμε τον κόσμο με τη δημιουργία μας εκεί που ακριβώς θέλουμε. Ωραία. Είναι ο κανόνας των τρίτων. Και για να σου δώσω το πάτημα ώστε να μας ξεκινήσει στην επόμενη διαφάνεια, μιας και την έκλεψα την είδα, όπως και ο περισσότερος κόσμος. Θα διάλεγες ένα ενιδρίο το οποίο θα χωριζόταν ευκολότερα σε όμοια κομμάτια. Δηλαδή, άλλο ένα 30 εκατοστά ενιδρίου που 10-10-10 χωρίστηκε όμορφα και γρήγορα και άλλο είναι ένα 90 που θα σε δυσκολέψει. Είναι μεν εύκολο να το χωρίσει, αλλά θα σε δυσκολέψει λίγο. 95 κτλ. Για το 90 χωρίζεται σε 30-30. 90 όχι εκατοστά, στα λίτρα που βγαίνει, ξέρεις, γύρω στα 85 εκατοστά στο μήκο. Συγγνώμη, μίλησα με λίτρα. Δεν πειράζει, γιατί και πάλι και η διαφορά θα είναι ελάχιστα μικρή. Δεν μας πειράζει το μισό εκατοστό, ας πούμε, στον κανόνα των τρίτων. Ωραία, οπότε πώς ξεκινάμε. Λοιπόν, θα μιλήσουμε, αν προχωρήσουμε τις διαφάνειες, για το πώς ξεκινάμε από ένα άδειο ενιδρίο. Εγώ προσωπικά εδώ βλέπετε ένα ντότζο. Το ντότζο είναι ένα ξύλινο κουτί, το οποίο έχει ακριβώς τις διαστάσεις με το ενιδρίο μας. Αυτό το συγκεκριμένο το έφτιαξα εγώ και έχει ακριβώς τις διαστάσεις από το ενιδρίο και ο σκοπός του είναι να μπορούμε να φτιάξουμε εκεί μέσα τις κατασκευές που θέλουμε χωρίς να γρατσουνίσουμε τα τζάμια από το ενιδρίο μας. Και νομίζω, Σωτήρη, μας δίνει και πιο εύκολο αυτό που λέμε χέρι ώστε να μπορέσουμε να παίξουμε καλύτερα. Είναι πολύ πιο εύκολο να φτιάξεις κάποια πράγματα και να στηρίξεις, ας πούμε, τα ξύλα με πέτρες, γιατί δεν έχεις τον μπροστινό τζάμι να σε εμποδίζει. Πολύ ωραία. Κάποια παρουσίαση στο hardscape. Έχω ετοιμάσει 3 ενιδρία δικά μου για να σας δείξω. Το συγκεκριμένο είναι παλιότερο ενιδρίο, δεν το έχω πλέον. Ήταν το πρώτο ενιδρίο που με έβαλε ουσιαστικά στο aquascaping. Εδώ βλέπουμε ότι έχω χωρίσει με ένα υπογραμμιστικό μαρκαδωράκι το ενιδρίο σε κομμάτια, σε τμήματα όπως ήταν. Λίγο αχνά, αν το παρατηρήσετε, φαίνεται με πράσινο χρώμα. Μπράβο. Ένα λάθος που έκανα στο συγκεκριμένο ενιδρίο, γιατί είπα ότι ήταν όταν ξεκίνησα, είναι ότι ζωγράφισα τον κανόνα των τρίτων στο πίσω τζάμι. Καλό είναι να το ζωγραφίζουμε πάντα στο μπροστινό τζάμι, γιατί αν το ζωγραφίσουμε στο πίσω τζάμι, οι μετρήσεις μας είναι λίγο διαφορετικές. Προχωρώντας, θα δούμε πώς τοποθέτησα τα ξύλα. Τα ξύλα τα τοποθέτησα στις δύο γωνίες, με σκοπό να κρύψω τις πίσω γωνίες, γιατί είναι άσχημο να φαίνονται οι πίσω σιλικόνες του ενιδρίου ή οι πίσω γωνίες, γιατί όλο αυτό μας επαναφέρει στην πραγματικότητα ουσιαστικά και μας διώχνει και μας απομακρύνει τη μαγεία του ενιδρίου. Επομένως, καλύτερα είναι να βάλουμε κάτι το οποίο θα κρύβει τις πίσω γωνίες και θα μας βάζει, να μας κάνει να εστιάζουμε προς το κέντρο. Εδώ πέρα βλέπετε φελιζόλ που είναι στη μέση. Χρησιμοποιήθηκαν και φελιζόλ και πέτρες λάβας για να... οι πέτρες λάβας χρησιμοποιήθηκαν για τη βιολογία του ενιδρίου. Δυστυχώς δεν έχω κάποια φωτογραφία που να φαίνονται οι πέτρες λάβας. Έχω μόνο με το φελιζόλ. Το φελιζόλ χρησιμοποιήθηκε για να δώσει ύψος στην όλη κατασκευή. Μπορείτε να διακρίνετε στη φωτογραφία τις 4 κουκίδες που έχω κάνει με το υπογραμμιστικό, που είναι ουσιαστικά τα σημεία που ήθελα εγώ να δώσω προσοχή. Πρόσθεσα το υπόστρωμα, μετά πρόσθεσα την άμμο και μπορείτε να δείτε και το τελικό αποτέλεσμα. Είναι το ενιδρίο το οποίο κάναμε ένα σφάλμα, Ναι. Και φύγουμε εγώ, Ναι, αυτό είναι το ενιδρίο.
Ναι, για το off the record της υπόθεσης έκανα ένα μεγάλο σφάλμα. Δεν υπολογίσαμε κάποια πράγματα σαν αρχάρι που χρησιμοποιούν πρώτη φορά βιολογικό υπόσχομα. Δεν είναι ντροπή, μπορούμε να το πούμε. Γιατί... Τέλος πάντων. Ναι, δεν είναι ντροπή. Χρησιμοποιήσαμε ένα υπόστρωμα που δεν γνωρίζαμε για πρώτη φορά και ουσιαστικά ανέβηκαν πάρα πολύ απότομα τα νητρικά του ενιτρίου. Δεν είχα κάνει μετρήσεις τότε και την πάτησα σαν αρχάριος. Όλοι κάνουμε λάθη. Έχω κάνει πολλά λάθη στο χόμπι. Το συγκεκριμένο... Ήταν μόνο 20 λίτρα. Δεν έπαθαν κάτι τα ψάρια. Τα συγκεκριμένα. Απλά είχα φέρει ένα μονομάχο, η αλήθεια είναι, ο οποίος απεβίωσε. Γιατί είχα κάνει αυτό το λάθος με τα νητρικά. Τέλος πάντων, δεν είναι το συγκεκριμένο το θέμα. Οπότε να κρατήσουμε ότι... Προσέχουμε πολύ το υπόστρωμα. Οτιδήποτε χρησιμοποιούμε, πρέπει να γνωρίζουμε τις παρενέργειες, ας το πω, που μπορεί να κάνει, το τι μπορεί να μας δημιουργήσει μέσα στο ενιδρύο. Και δεν παραλείπουμε ποτέ τις μετρήσεις. Εγώ είχα αφήσει, παιδιά, το υπόστρωμα για 2 εβδομάδες και έκανα καθημερινές αλλαγές νερού και πίστευα ότι θα είμαι εντάξει από μετρήσεις. Δεν ήμουν. Τέλος πάντων. Αυτή είναι τρίτη. Μία ερώτηση σε αυτό το ενιδρύο για να αντιληφθούμε και το όγκο του υποστρώματος που έβαλες. Στα 20 λίτρα που είναι αυτό το ενιδρύο, για πόση ποσότητα σόιλ μιλάμε? Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς να σου απαντήσω, αλλά το soil που έβαλα δεν το χρειαζόμουν και σε τόσο μεγάλη ποσότητα, να σου πω την αλήθεια. Πρέπει να έβαλα γύρω στα 3 λίτρα υποστρώματος, αν θυμάμαι καλά. Από ό,τι στην ουσία έγινε και σε συνδυασμό με φυτά, τα οποία δεν θα είχαν γρήγορη ανάπτυξη ώστε να τραβήξουν. Που έκανα το συγκεκριμένο. Επομένως, λογικό είναι σε κάθε ενιδρίο, παιδιά, πάντα κάτι παίρνουμε. Και γι' αυτό μου αρέσει να φτιάχνω ένα ενιδρίο, να το ξεστήνω, να ξαναφτιάχνω ένα άλλο και να το ξεστήνω. Γιατί πάντα παίρνουμε μια νέα τεχνική, μαθαίνουμε κάτι. Πάντα. Το συγκεκριμένο ενιδρίο είναι ένα ενιδρίο 60 λίτρα. Όταν ξεκίνησα ουσιαστικά να ασχολούμαι λίγο περισσότερο με το aquascaping. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε ότι χρησιμοποίησα πάλι κάποιες πέτρες και κάποιες πέτρες λάβας και κάποιες πέτρες elephant skin για να σταθεροποιήσω την όλη κατασκευή. Αυτό το διχτάκι που βλέπετε εκεί πέρα έχει πέτρες λάβας μικρές. Τις πέτρες λάβας τις έβαλα για 2 λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί ήθελα να σταθεροποιήσω όλη την κατασκευή, γιατί δεν μπορούσε να σταθεί το ξύλο το συγκεκριμένο διαφορετικά. Αλλά και γιατί μέσα στις πέτρες λάβας αυτές αναπτύσσονται πολύτιμοι μικροοργανισμοί και βακτήρια, τα οποία βοηθούν πάρα πολύ στο υπόστρωμα, στο να γίνεται σωστά ο εναερισμός του υποστρώματος. Εδώ πέρα βλέπετε ότι χρησιμοποιείς αρκετές πέτρες λάβας για να στηρίξω τα ξύλα. Αυτές είναι μαύρες πέτρες λάβας. Μου αρέσουν πάρα πολύ συγκεκριμένες. Πάλι ακολούθησα την ίδια περίπου τεχνική, δηλαδή... Ξεκίνησα πάλι με τις γωνίες για να κρύψω τις πίσω γωνίες, γιατί θα μας χαλούσαν την οπτική. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε μία εικόνα που φαίνεται το ενιδρίο από ψηλά. Την έβαλα μόνο και μόνο για να δείτε πόσο πολύ hardscape έχω χρησιμοποιήσει. Πόσα ξύλα, πόσα ξυλάκια, πόσες πετρούλες, πολύ. Χαμός. Βλέπουμε ότι έχεις και κάποια δεματικά. Φαντάζομαι αυτά είναι για να συγκρατήσεις κάποια υλικά μεταξύ τους. Μπράβο, δεν το είχα παρατηρήσει. Ναι, αυτά τα δεματικά τα έχω για να δένω τα ξυλάκια, τις ρίζες από πάνω, στο κάτω μέρος του ξύλου, του κορμού, για να φαίνονται σαν κομματσίδες. Σωτήρη, προφανώς αυτά τα μικρά ριζίδια που φαίνονται δεν ήταν πάνω στα ξύλα. Όχι. Που σημαίνει ότι κάτι έκανες για να μείνουν εκεί σταθερά, γιατί με το νερό, με την άνοση, λογικά θα φεύγανε. Ναι, γι' αυτό το λόγο χρησιμοποίησα αυτά τα tapes, τα μαύρα, για να τα cable ties, για να μπορέσουν... Δεν υπάρχει δηλαδή κάποια κόλλα που να βοηθάει στο να σταθεροποιηθούν αυτά στις θέσεις τους, για να γλιτώσουμε το tape. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλές, αλλά... θεωρώ την καλύτερη λύση το συγκεκριμένο tape.
Έτσι κι αλλιώς στο συγκεκριμένο ενιδρίο δεν φαινόταν, γιατί το κάλυψα από πάνω με ένα τέρα τέιπ, το οποίο είναι σαν ύφασμα, γιατί έβγαινε η μος από πάνω από το νερό και βρεχόταν από αυτό το τέρα τέιπ. Επομένως, όλη η μος είχε καλύψει τα zip ties, επομένως δεν φαινόντουσαν. Βλέπουμε ότι έχεις χρησιμοποιήσει αλοβάμβακα και αν μπορώ να παρατηρήσω καλά, έχεις και κάποια φιλτράκια από τσιγάρο ή κάνω λάθος? Ναι, όχι. Σάκη, δεν λέγεται η αλοβάμβακα, λέγεται ενιδριακή βάτα. Λοιπόν, έχω χρησιμοποιήσει ενιδριακή βάτα, λοιπόν, σε διάφορα σημεία, γιατί το υπόστρωμα είχε μια πολύ μεγάλη κλίση προς τα πίσω. Είχα ανεβάσει πολύ το ύψος του υποστρώματος στο πίσω μέρος του ενιδρίου και για να διατηρήσω αυτή την κλίση έβαλα πώς το είπες, ενιδριακό ενιδριακή βάτα, έβαλα ενιδριακό βαμβάκι, έτσι το ξέρω εγώ, για να μην κατρακυλήσει το υπόστρωμα και να μην πέσει προς τα μπροστά. Εδώ πέρα θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Στο πίσω μέρος του ενιδρίου, στο δεξί τμήμα, φαίνεται ένα τετράγωνο. Αυτό το τετράγωνο είναι ένα ζηλοτέιπ που έβαλα από την πίσω μεριά και το ουσιαστικά σημείωσα εκείνο το σημείο. Έβαλα ένα σημάδι για να μην το χάσω στο τέλος. Θα πούμε στη συνέχεια τι ακριβώς είναι εκείνο το σημείο. Ονομάζεται focal point. Είναι το σημείο που θα εστιάζει στο τέλος του μάτι. Πολύ ωραία. Σωτήρη, βλέπουμε να εφαρμόζεις και την τακτική που είπες ότι έβαλες πέτρες και ξύλα πιο έντονα δεξιά και αριστερά και ιδιαίτερα στην αριστερή πλευρά και όντως το δικό μου το μάτι βλέποντας αυτή την εικόνα κάνει focus αριστερά και πάνω, είμαι στο 45%. Το μονοπάτι που το έχεις αφήσει εκεί, το έχεις αφήσει για κάποιο λόγο ή έτυχες στο aquascape το συγκεκριμένο? Κοίταξε. Δεν είχα αποφασίσει αν εκεί θα αφήσω ένα μονοπάτι που θα πάει προς τη δεξιά μεριά ή θα έχω δύο μονοπάτια, ένα προς την αριστερή και ένα προς τη δεξιά. Προς το παρόν φαίνεται ένα μονοπάτι προς την αριστερή μεριά, το οποίο στη συνέχεια στο τέλος θα κρυφτεί από φυτά. Πολύ ωραία. Οπότε βιάστηκα λίγο. Δεν πειράζει. Ας περπατήσουμε στην επόμενη. Εδώ μπορείτε να δείτε μια εικόνα που φαίνεται διαφορά πώς είναι το hardscape του ενιδρίου σε σχέση με το τελικό αποτέλεσμα. Όπου είναι φυτεμένο. Ήταν λίγο πιο εντυπωσιακό όταν το είδα τελευταία φορά από κοντά πάντως. Ναι, δυστυχώς δεν μπορώ να δείξω την φωτογραφία του ενιδρίου, γιατί υπάρχει περίπτωση να το ανεβάσω κάποιο διαγωνισμό, δεν ξέρω, την κρατάω. Την τελική φωτογραφία του ενιδρίου. Η αλήθεια είναι ότι η τελική φωτογραφία του ενιδρίου είναι πιο εντυπωσιακή. Σάκη, δεν ακούγεσαι. Έχεις κλείσει το μικρόφωνο. Με συγχωρείτε. Προσπαθώ λίγο να βρω όλο αυτό με το PowerPoint. Κάτι που κοιτούσα τώρα είναι οι πέτρες δεξιά στο ενιδρίο το Aquascape πλέον που έχεις βάλει τα φυτά σου. Έχουν κάποια βρία, είναι αυτά, δεν μπορώ να το δω και καθαρά. Ναι, θα μιλήσω. Πες. Υπάρχει κάποιος τρόπος που το κάνεις, θες να το δούμε πιο μετά? Το έχεις... Μιλήσουμε πιο μετά για το... Ναι, υπάρχει μια συγκεκριμένη τεχνική, η οποία λέγεται Moss Mud Method. Θα την αναπτύξουμε στο τέλος και θα έχω ωραίες εικόνες να σας δείξω και εκεί. Συγκεκριμένα και με αυτό το βράχο και με το ξύλο που έχει πάνω όμως. Θα πούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε, τι μος να χρησιμοποιήσουμε. Είναι μια νέα τεχνική που μου αρέσει πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, στη φωτογραφία που βλέπουμε, καταλαβαίνουμε το ύφος που ήθελες να δώσεις από την αρχή, ότι όντως ήθελες να σχεδιάσεις ένα δάσος. Καταλαβαίνουμε ότι είχε μια οπτική και να καταλήξει. Είχε μια αρχή, μια μέση και ένα τέλος, να το πω κάπως έτσι. Mm-hmm. Χαίρομαι που αναγνωρίζεις το θέμα που ήθελα να πετύχω με αυτό το aquascape. Εδώ πέρα παραθέτω για όποιον ενδιαφέρεται και τι φίλτρανση χρησιμοποιώ και τι φωτιστικό. Πραγματικά είμαι ικανοποιημένος με τον εξοπλισμό μου πάρα πολύ.
Παρακάτω μπορούμε να δούμε ένα ενιδρίο 30 λίτρα, στο οποίο έκανα ένα hard skip. Γενικά στο προφίλ μου στο Instagram το συγκεκριμένο το ενιδρίο το έχω για αυτό το διάστημα και κάνω μόνο hard skip, γιατί ουσιαστικά θέλω να αναπτύξω λίγο τις ικανότητές μου στο συγκεκριμένο πεδίο. Θέλω να ασχοληθώ με κάποια συγκεκριμένα πράγματα πάνω στο hardscape, γιατί θεωρώ πραγματικά ότι είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα στο aquascaping. Εδώ πέρα βλέπετε ένα ενεδρίο το οποίο αποτελείται από βράχους και γι' αυτό το λόγο ανήκει στην κατηγορία Ivagumi. Και θα το θεωρούσα minimal, γιατί δεν έχει πολλούς βράχους και πολλά περιβάλλοντα. Σωτήρη, πιάνοντας από αυτό που είπες πριν και επειδή δεν το αναφέραμε νωρίτερα... Όποιος θέλει μπορεί να μπει στα στυλ για να τα δει, γιατί δεν θα τα αναφέρουμε σήμερα. Φαντάζομαι σαν και αυτό θες να πεις. Θέλω να πω λίγο πού μπορούν να βρουν τη δουλειά σου και γενικά να μιλήσουν μαζί σου και να σου ρωτήσουν οτιδήποτε μπορεί να χρειαστούν μετά τη σημερινή παρουσίαση. Πριν αναφέρω τη δουλειά μου, να αναφέρω λίγο την δουλειά κάποιων άλλων. Όποιος θέλει να ψάξει και να δει τα στυλ που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στο aquascaping, μπορεί να μπει και να αναζητήσει ένα προηγούμενο live που έκαναν οι Aquatic Talk Live μαζί με τον φίλο μου τον Στέλιο και τον Νέντα, τον Κώστα. Και πραγματικά εκεί πέρα αναλύουν τα στυλ του aquascaping. Δεν θα μιλήσουμε για τα στυλ στο συγκεκριμένο live. Όποιος θέλει να βρει εμένα, μπορεί να με βρει στο Instagram, nemophilist, κάτω παύλα, skaper. Εκεί πέρα είμαι πραγματικά ενεργός, ανεβάζω πολύ συχνά φωτογραφίες από τα ενιδρία μου, από τα aquascape, από τα φυτά, από διάφορα πράγματα, είναι ωραία. Λοιπόν, μπορεί όποιος θέλει φυσικά να τον ακολουθήσει, εννοείται ότι προσπαθούμε να βοηθάμε όλους τους Έλληνες να διαπρέψουν γενικότερα, οπότε πρέπει να στηρίξουμε και το Σωτήρη, όπως και τα παιδιά, το Στέλιο και τον Κώστα, εννοείται. Φυσικά, όσοι βλέπετε πρώτη φορά αυτό το live σε θέμα aquascape, να ξέρετε ότι πάνω κάτω τα πιο βασικά, βασικά ένα πρώτο βίντεο live είχαμε κάνει και την προηγούμενη σεζόν, θα μπορούσα να πω, στο οποίο έχουμε αναλύσει και εκεί πολλά πράγματα. Εάν σας αρέσει αυτό, φυσικά μπορείτε να δείτε και εκείνο. Πιστεύουμε ότι αξίζει και έχουμε πει πολύ ωραία πράγματα. Πάμε λίγο να προχωρήσουμε τις εικόνες. Σάκη, μπορούμε να μείνουμε λίγο στην προηγούμενη, να κάνουμε μια παρατήρηση. Εγώ, όπως ανέφερα και πριν, το Σωτήρη τον ξέρω καιρό και βλέπω κάτι το οποίο δεν το έχω δει σε άλλα ενιδρία του. Κάνω λάθος? Βασικά, δεν βλέπω κάτι το οποίο το συναντάω συχνά στα ενιδρία του. Δεν βλέπω ξύλα. Υπάρχει λόγος που τα παράτησες, να το πω έτσι? Κοίταξε να δεις. Γενικά, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα ξύλα και προτιμώ να δουλεύω με ξύλα από ότι με πέτρες. Απλά για αυτό το λόγο, επειδή έκανα αυτή τη δουλειά, το hardscape with nemophilis στο Instagram και έφτιαχνα διαφορετικά hardscape, ήθελα να πειραματιστώ με διαφορετικά υλικά, να παίξω λίγο και με πέτρες. Θα έρθει και η σειρά από τα ξύλα. Ήθελα απλά να φτιάξω ένα ενιδρίο μόνο με πέτρες για να δω λίγο και τις ικανότητες μου εκεί, γιατί πιστεύω κάποιος ο οποίος ασχολείται με το aquascape πρέπει να κατέχει το ίδιο καλά και τα ξύλα και τις πέτρες και τα φυτά. Οπότε τεστάρεις τον εαυτό σου και τον βγάζεις εκτός του safe zone, να το πω έτσι. Πρέπει πάντα να βγαίνουμε εκτός της ζώνης άνεσής μας και να δοκιμάζουμε καινούργια πράγματα στο aquascape για να βελτιωθούμε. Γιατί άμα δοκιμάζουμε όλη την ώρα τα ίδια πράγματα και τα ίδια θέματα και τις ίδιες ιδέες, θα μένουμε στάθμοι. Στο συγκεκριμένο ενιδρίο μπορείτε να δείτε, γκρέμισα το προηγούμενο, έφτιαξα καινούριο. Δεν το γέμισα καν το προηγούμενο ενιδρίο, ούτε το συγκεκριμένο το γέμισα. Δεν είναι το τελικό αποτέλεσμα. Απλά αυτή τη φωτογραφία σας την παρέθεσα για να δείτε πώς ξεκίνησε. Στην επόμενη φωτογραφία θα δείτε το τελικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι το μονοπατάκι, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Πώς έγινε το ενιδρίο. Πάλι χρησιμοποίησα πέτρα, γιατί ήθελα, δεν μου έφτανε η εξάσκηση της μίας φοράς. Ήθελα να ξαναδοκιμάσω πέτρες. Και αυτή τη φορά ήθελα να πειραματιστώ και να δημιουργήσω και ένα μονοπάτι, γιατί πιστεύω ότι θα με βοηθήσει και σε επόμενα ενιδρία το να
μάθω να φτιάχνω σωστά τα μονοπάτια. Σωτήρη, αυτό είχα παρατηρήσει και ήθελα να σε ρωτήσω, αλλά πρόλαβες και το είπες μόνος σου. Το μονοπάτι κάνει τον ιδρύο πολύ εντυπωσιακό και του δίνει βάθος. Θες να μας εξηγήσεις λίγο κάποιες τεχνικές που ακολουθείς για να το κάνεις να δείχνει πιο φυσικό και πιο ωραίο? Ουσιαστικά τώρα θα πάμε στις βασικές τεχνικές, προχωρημένες τεχνικές σχεδιασμού. Ουσιαστικά το πρώτο είναι το βάθος. Φαίνεται, όπως είπε στο ενεδρίο, ότι υπάρχει ένα βάθος. Αυτή την ψευδέστηση, το ενεδρίο είναι μόνο 30 εκατοστά, έχει 30 εκατοστά βάθος. Θα πρέπει ουσιαστικά με το μονοπάτι να μπορέσουμε και να δημιουργήσουμε μια ψευδέστηση ότι το ενεδρίο είναι μεγαλύτερο. Γενικά, θα έδινα, ας πούμε, σαν συμβουλή στους νέους στο aquascaping να προτιμούν ενεδρία με μεγάλο πλάτος, για να έχουν χώρο να δουλέψουν, να έχουν χώρο να φτιάξουν κάτι όμορφο με βάθος και προοπτική. Στη συγκεκριμένη εικόνα βλέπουμε τι ακριβώς σημαίνει προοπτική. Ουσιαστικά το βάθος και η προοπτική σχετίζονται, δεν είναι το ίδιο, δεν ταυτίζονται, αλλά είναι κάτι τα οποία, είναι δύο πράγματα τα οποία πρέπει να τα χρησιμοποιούμε μαζί. Ουσιαστικά η προοπτική είναι οι νοητές ευθείες γραμμές, οι οποίες βλέπουμε και μας οδηγούν προς ένα συγκεκριμένο σημείο. Έχω βάλει τα βελάκια. Τα βελάκια ουσιαστικά σε κάνουν να θέλεις να μπεις μέσα στο ενιδρίο και να το ανακαλύψεις όλο. Αυτό είναι η προοπτική. Σε συνδυασμό με το βάθος, μπορούμε να πετύχουμε μια εντυπωσιακή εικόνα και να νιώθουμε ότι το ενιδρίο είναι πιο βαθύ. Όπως βλέπετε και στο συγκεκριμένο ενιδρίο, πάλι δημιουργούνται αυτές οι νοητές γραμμές με τα φυτά που έχει χρησιμοποιήσει ο άνθρωπος που έκανε αυτό το aquascape, και έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε αυτή την προοπτική. Επειδή πολλοί μας παρακολουθούν και σίγουρα μπορεί να έχουν αυτή την απορία, το συγκεκριμένο ενιδρίο, για τι μέγεθος ενιδρίου μπορεί να μιλάμε? Σάκη, δεν ξέρω, δεν γνωρίζω να σου απαντήσω, γιατί την εικόνα την έχω πάρει από το ίντερνετ, αλλά έτσι όπως το κόβω, σύμφωνα με τους ροδόπους, πιστεύω ότι πρόκειται για ένα μεγάλο ενιδρίο. Θεωρούσα ότι πρόκειται για ενιδρίο γύρω στα 300 λίτρα. Αλλά με κάθε επιφύλαξη, έτσι. Δεν μπορώ και να... εμένα τόσο μου κάνει περίπου σαν μέγεθος. Πάμε να δούμε την επόμενη τεχνική. Ναι, η επόμενη είναι πολύ βασική και αυτή. Έχει να κάνει με τις σκιές. Αυτό είναι ένα ενιδρίο που βλέπετε του Josh Sim, το προηγούμενο, στο οποίο βλέπουμε χαρακτηριστικά πάρα πολλές σκιές και στο μέσο και στα πλαϊνά του ενιδρίου. Υπάρχουν σκιές οι οποίες δημιουργούν ένα αίσθημα μυστηρίου και μας κάνουν να θέλουμε να ανακαλύψουμε το ολόκληρο το ενιδρίο. Το συγκεκριμένο ενιδρίο το έκανε ο Φουκάντα, αυτό με τις πέτρες. Και αυτό, βλέπετε, είναι σχεδόν όλο σκοτεινό και στο κέντρο υπάρχει φως. Οι σκιές είναι πάρα πολύ σημαντικές. Πρέπει να μάθουμε να τις χρησιμοποιούμε. Ουσιαστικά, για να δημιουργήσουμε τις σκιές, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε κάποιο υλικό από το hardscape μας, το οποίο θα μπλοκάρει την πηγή του φωτός. Το φως έρχεται πάνω από το ενιδρίο, επομένως αν τοποθετήσουμε κάτι με μία κλίση, ένα ξύλο για παράδειγμα ή κάποιο βράχο με μία κλίση, όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση, μπορούμε να δημιουργήσουμε μία πολύ όμορφη σκιά. Ιδανικά, παιδιά, στις σκιές πρέπει να μπορούμε να βλέπουμε κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και κάποιες λεπτομέρειες. Μία τελείως μαύρη σκιά δεν είναι τόσο ωραία. Οπότε στην ουσία... Οπότε στην ουσία θέλουμε τη σκιά, αλλά να μην είναι από κάτω το απόλυτο σκοτάδι. Ακριβώς. Είναι πιο φυσικό δηλαδή. Ναι, θέλουμε... Όπως στη φύση, που μέσα να βάσεις μπορείς να δεις ένα σκιερό σημείο κάτι, άμα πλησιάσει. Αλλά θα μπορείς και να δεις και τι περιέχει αυτή η σκιά μέσα. Η σκιά μπορεί να αποτελεί από 10% μέχρι και 80% ολόκληρου του ενιδρίου. Φανταστείτε τώρα το 80% από ένα ενιδρίο να είναι μαύρο. Είναι πολύ μεγάλο ποσοστό, έτσι. Εγώ θα πρότεινα κάτι μεταξύ 50 και 60% του ενιδρίου να είναι σκοτεινό. Δημιουργεί έτσι μια πολύ όμορφη αίσθηση και πραγματικά τίνουμε να παρατηρούμε στα τελευταία ενιδρία
του IPLC να έχουν αρκετά μεγάλο ποσοστό στη σκιά τους. Αλλά πάντα μιλώντας για ένα στυλ το οποίο περιέχει ξύλα έντονα, πέτρες έντονα. Ναι, κοίταξε. Δηλαδή, το ιδρύο που έφτιαξε πριν για προπόνηση, ας πούμε, δεν θα μπορούσε να φτιάξει μια σκιά με τόσο μεγάλη επιτυχία. Ένα ιβαγκούμι, για παράδειγμα. Να σου πω κάτι. Θα μπορούσες να φτιάξεις και σε ένα ιβαγκούμι αρκετές σκιές. Δεν ξέρω αν έχω βάλει κάποια φωτογραφία. Νομίζω δεν έχω βάλει κάποια φωτογραφία με ιβαγκούμι, με πέτρες, με σκιές. Αλλά το ενιδρίο, ας πούμε, του Φουκάντα πέτρες είχε. Θα μπορούσε να χαρακτηριστεί. Δεν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε τόσο ιβαγκούμι, αλλά μπορείς να δεις ότι ακόμα και με πέτρες μπορείς να δημιουργήσεις μια πολύ όμορφη σκιά, όπως είναι στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ναι, έχει έντονο χαρακτήρα. Θες να πάμε να δούμε το επόμενο χαρακτηριστικό που, όπως έδειξα κατά λάθος, είναι αντανακλάσεις. Ναι. Να πάμε στις αντανακλάσεις, λοιπόν. Οι αντανακλάσεις είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο που πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Τις αντανακλάσεις, να πούμε ότι πρέπει να τις σκεφτεί και να τις υπολογίσει κάποιος από την αρχή-αρχή όταν φτιάχνει ένα ενιδρίο. Άμα προσπαθήσει να τις κάνει στο τέλος, θα του είναι κάτι πολύ δύσκολο έως και αδύνατο. Υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι τρόποι που μπορούμε να προβλέψουμε από πριν τις αντανακλάσεις, όπως το να πάμε και να βάλουμε δύο καθρέφτες στα πλαϊνά του ενιδρίου μας, για να δούμε πώς θα δείχνει το hardscape. Στο συγκεκριμένο ενιδρίο μπορείτε να δείτε τις αντανακλάσεις και στα πλαϊνά του ενιδρίου και στο πάνω τμήμα του ενιδρίου. Ουσιαστικά, εκμεταλλευόμενοι τις αντανακλάσεις, μπορούμε και μεγαλώνουμε ουσιαστικά την εικόνα μας και το κάνουμε το ενιδρίο να φαίνεται πολύ μεγαλύτερο από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Θέλω να τονίσω κάτι στις αντανακλάσεις. Εδώ πραγματικά το θεωρώ τον Τζο Σι με έναν μάστερ του είδους, ειδικά στις αντανακλάσεις. Μπορείτε να δείτε ότι ουσιαστικά και στα πλαϊνά και στο πάνω τμήμα αντανακλάτε το αντίστοιχο τμήμα του ενιδρίου. Ειδικά από τη δεξιά μεριά είναι σαν να συνεχίζει, δηλαδή σαν να δίνει το ξύλο. Και αυτό το πίσω είναι σαν να βλέπει συνέχεια. Να δώσουμε την ψευδέστηση ότι δεν σταματάει εκεί το ενιδρίο και ότι επεκτείνεται και σε μεγαλύτερο βαθμό. Θέλω να πω ότι είναι σημαντικό τα ξύλα να μην είναι ομοιόμορφα από όλες τις πλευρές, γιατί σε περίπτωση που είναι ομοιόμορφα και η αντανάκλαση που θα πάρουμε θα είναι ομοιόμορφη και θα είναι όχι τόσο φυσική. Γι' αυτό το λόγο θα πρότεινα να χρησιμοποιήσουμε υλικά τα οποία έχουν ένα συγκεκριμένο χαρακτήρα, έχουν γωνίες, είναι μητερά, και όπως ξύλα, πέτρες, γιατί θα μας δώσει μια τελείως διαφορετική αντανάκλαση. Σε περίπτωση που βάλουμε, ας πούμε, μια πέτρα η οποία είναι στρόγγυλη, η αντανάκλαση που θα πάρουμε θα είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Άμα βάλουμε μια πέτρα η οποία είναι διαφορετική, θα πάρουμε διαφορετική αντανάκλαση. Εδώ πέρα θέλω να δούμε όλοι το ενιδρίο ενός φίλου μου, του Αντώνη, του Αντώνη του Ζορπά, ο οποίος πήρε μέρος στον παγκόσμιο διαγωνισμό και πραγματικά πρέπει να είμαστε όλοι Έλληνες περήφανοι για τη συμμετοχή του. Πραγματικά χαρήκαμε πάρα πολύ με το αποτέλεσμα του. Είναι φοβερό. Και φυσικά με τη δουλειά του που είναι αξιοζήλευτη για κάθε ένα. Εγώ έχω να προσθέσω και κάτι ακόμα. Αν αυτό είναι το πρώτο του ενιδρίο, δεν μπορώ να φανταστώ τι θα είναι το τελευταίο. Να πω. Αυτό είναι το πρώτο του ενιδρίο, είναι αυτό, παιδιά. Αν δείτε το δικό μου το πρώτο ενιδρίο, θα βάλω τα κλάματα. Θα το δουν σε ένα επόμενο βίντεο που θα φτιάξω. Περιμένουμε πάρα πολλά από τον Αντώνη, πραγματικά. Που να δείτε και το τι ετοιμάζει για του χρόνου. Θα μείνετε και εκεί με το στόμα ανοιχτό. Το ενιδρίο του είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει καταφέρει να κάνει την Ελλάδα να ξεχωρίσει και στον παγκόσμιο διαγωνισμό. Η θέση του είναι πάρα πολύ καλή. Πιστεύω ότι θα μπορούσε να πάρει ακόμα καλύτερη θέση. Την συγκεκριμένη τη φωτογραφία την έβαλα και για να αναδείξουμε τον Αντώνη,
αλλά και γιατί θα ήθελα να μιλήσω για το πόσο ωραία χρησιμοποίησε τις αντανακλάσεις στο συγκεκριμένο ενεδρίο. Μπορείτε να δείτε στα δύο πλαϊνά μέρη τα φυτά που έχει χρησιμοποιήσει, πώς φαίνονται ότι είναι πολύ μεγαλύτερα τα φυτά τα οποία χρησιμοποίησε σε ποσότητα, γιατί ενώνονται τα πραγματικά φυτά με την αντανάκλαση από τα φυτά. Με το πλαϊνό το τζάμι. Ναι. Και ωραία αντανάκλαση έχει χρησιμοποιήσει και στο πάνω τμήμα, το οποίο έχει προκαλέσει ένα κυματισμό. Πραγματικά η δουλειά του είναι φοβερή. Έχω βάλει και το Instagram του, The Greek Scaper. Μπορείτε, παιδιά, να πάτε να τον ακολουθήσετε. Πραγματικά, ο Αντώνης κάνει φοβερή δουλειά. Δώστε όθηση να τους φέρουμε και τους για να μιλήσουμε μαζί την επόμενη φορά. Πραγματικά πιστεύω ότι όλοι μαζί ενωμένοι θα πετύχουμε ακόμα καλύτερα και πιο εύκολους στόχους. Είναι σημαντικό να έχουμε μία ενότητα οι Έλληνες Aquascapers, γιατί πιστεύω πραγματικά ότι μόνο έτσι μπορούμε να πάμε μπροστά το aquascaping. Στην Ισπανία το κάνουνε, είναι καιρός να ξυπνήσουμε κι εμείς λίγο σε αυτό το κομμάτι. Πρέπει να κάνουμε κοινές προσπάθειες. Επειδή έχει τύχει να έχω κάποιους φίλους από την Ισπανία, οι οποίοι παίρνουν διακρίσεις, τον Χουάν και τον Ισμαήλ, έχω να σας πω ότι οι δουλειές που κάνουν εκεί είναι ομαδικές. Στέλνουν τα ενιδρία τους, φωτογραφία, τα ενιδρία τα οποία διαγωνίζονται στον IPLC. Τα στέλνουν ο ένας τον άλλον, ενώ είναι ανταγωνιστές, αλλά είναι ανταγωνιστές, παύλα συναγωνιστές, και ο ένας κάνει κριτική στον άλλον για το τι να διορθώσει. Γιατί όταν βλέπουμε το ενιδρίο μας κάθε μέρα, μετά από ένα σημείο και μετά το βαριόμαστε και δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε τα λάθη που κάνουμε. Αυτό το πράγμα το κάνω και εγώ με τον Αντώνη και χαίρομαι πάρα πολύ που είναι φίλος μου και έχω και έναν φίλο με τον οποίο μπορώ και ανταλλάζω τις δουλειές μου. Και το μονοπάτι είναι ωραίο πάντως, όσο το κοιτάω, είναι όντως φοβερό. Την ανάκληση μου τραβάει το βλέμμα και το μονοπάτι έντονα. Σε οδηγεί σε ακριβώς εκείνο το σημείο που μιλήσαμε στον κανόνα των τρίτων. Στο πάνω τετραγωνάκι από τον κανόνα των τρίτων. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο τρίτο δείχνει πόσο, όπως και το προηγούμενο το ενιδρίο του Αντώνη, και αυτό έχει πολλά χρώματα. Είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούμε διαφορετικά φυτά, με πολλά και έντονα χρώματα. Δυστυχώς στην Ελλάδα τα κόκκινα φυτά και τα κίτρινα φυτά, πορτοκαλί, τα έχει ο κόσμος συνδυάσει με πολύ δύσκολες και απαιτητικές συνθήκες νερού. Και υπάρχει θα έλεγα εγώ. Ναι, και προσπαθεί ας πούμε να τα αποφύγει συνήθως. Συνήθως προσπαθεί να επιλέξει εύκολα φυτά, γιατί τα φοβάται. Εγώ θα ήθελα να τονίσω ότι όταν προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα aquascape, προσπαθούμε να είναι σαν να ζωγραφίζουμε. Προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι το οποίο θα επικοινωνήσει κάποια συναισθήματα. Είναι πολύ σημαντικό να μην έχουμε έναν άχρωμο πίνακα ή ένα πίνακα μόνο με πράσινο και να βάλουμε χρώματα. Εγώ το κατάλαβα αυτό τώρα και θα το κάνω στα επόμενα ενεδρία μου. Θα μιλήσουμε τώρα για τα ανάλογα χρώματα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, γιατί δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε φυτά πράσινα και ακριβώς από δίπλα να έχουμε κάποιο άλλο χρώμα, όπως το οποίο να κάνει μεγάλη αντίθεση, όπως ας πούμε το μαύρο από ένα ξύλο, από ένα μαύρο ξύλο. Πρέπει να χρησιμοποιούμε κάτι το οποίο βρίσκεται σε αυτά τα ανάλογα χρώματα, έτσι ώστε να υπάρχει μία ηρεμία στο όλο aquascape. Πιο ισορροπημένο δηλαδή. Θα είναι πιο ισορροπημένο ακριβώς. Από ένα κόκκινο φυτό μπορούμε να πάμε σε ένα πορτοκαλί φυτό και μετά να πάμε σε ένα ανοιχτό πράσινο και σε ένα σκούρο πράσινο. Καλό είναι να αποφεύγουμε να βάζουμε ένα κόκκινο φυτό κατευθείαν δίπλα από ένα καταπράσινο φυτό. Στο συγκεκριμένο ενιδρίο ο Χουάν το έχει πετύχει αυτό. Μπορείτε να δείτε στο πίσω μέρος ότι υπάρχουν κίτρινα φυτά, πορτοκαλί, μετά κόκκινα. Υπάρχουν μεγάλες αντιθέσεις. Το συγκεκριμένο ενιδρίο είναι φοβερό. Πραγματικά ήταν το αγαπημένο μου φέτος.
Ο Χουάν θα εξηγήσει σε κάποια βιντεάκια στην Green Aqua το πώς έφτιαξε αυτό το ενιδρίο. Πραγματικά θα εντυπωσιαστείτε. Αρκεί να σας πω ότι στη σπηλιά που βλέπετε δεν υπάρχει τίποτα εκεί μέσα. Και το μονοπατάκι που βλέπετε μέσα στη σπηλιά είναι καθρέφτης. Το μονοπατάκι που βλέπετε μέσα στη σπηλιά είναι καθρέφτης, το οποίο ανταλλαγεί το μπροστινό μονοπάτι. Σαν να έχει δώσει ήττα μπροστά και να αντανακλά την κατηφόρα που έχει φτιάξει στην ουσία. Έχει βάλει ένα καθρέφτη ο οποίος έχει μία κλίση και αντανακλά το μπροστινό μονοπάτι το οποίο βρίσκεται στην μπροστινή ζώνη. Το θεωρώ πανέξυπνο αυτό το ενιδρίο. Ήταν εμπνευσμένο από διάφορα πράγματα. Από κάτι παραλίες που είχαν στην Ισπανία, που είχαν κάτι πολύ όμορφες σπηλιές. Προχωρώντας, μπορούμε να δούμε εδώ πέρα τις στρώσεις στα ενιδρία. Ουσιαστικά, υπάρχουν τα ενιδρία πρέπει να αποτελούνται από διάφορες στρώσεις. Πρέπει να βάζουμε ένα μπροστινό τμήμα, μετά κάτι άλλο από πίσω, μετά κάτι άλλο από πίσω, μετά κάτι άλλο από πίσω. Γιατί, σε περίπτωση που τα βάλουμε όλα στην ευθεία, τότε δεν θα φαίνεται το βάθος. Εδώ νομίζω πέρα, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Ναι, είναι χαρακτηριστικό γιατί έχει χρησιμοποιήσει ο σχεδιαστής αυτού του ενιδρίου διαφορετικά πτά για να φτιάξει αυτά τα layers, αυτά τα στρώματα. Έχει βάλει, όπως είδαμε, έχει παίξει με ανάλογα χρώματα. Δηλαδή, έχετε βλέπετε ότι δίπλα από το πορτοκαλί έχει βάλει ένα λίγο πιο κόκκινο. Μετά έχει βάλει ένα κίτρινο. Και υπάρχει έτσι το πράσινο του ενιδρίου. Αυτό το κάνει γιατί χρησιμοποιώντας πολλά στρώματα δημιουργούμε την αίσθηση του βάθους στο ενιδρίο. Οπότε είναι άλλο ένα tip αυτό ώστε να πετύχουμε μεγαλύτερο βάθος. Πρέπει να χρησιμοποιούμε πολλά στρώματα, παιδιά. Πρέπει ουσιαστικά να μην τα βάζουμε όλα τα ξύλα και όλες τις πέτρες στην ίδια ευθεία. Πρέπει το κάτι να είναι μπροστά, κάτι να είναι από πίσω, κάτι να είναι από πίσω για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε αυτά τα στρώματα. Πολύ ωραία. Προχωρώντας στην επόμενη καρτέλα, κάτι διαφορετικό. Συμμετρία. Αυτό ετοιμαζόμουν να ρωτήσω τώρα, αλλά δεν θα χρειαστεί. Λοιπόν, παιδιά, η συμμετρία είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα. Γενικά, συμμετρία στη φύση δεν υπάρχει. Αρκεί να πούμε ότι στον διαγωνισμό του IAPLC οι κριτές βαθμολογούν τη συμμετρία αρνητικά συνήθως. Και αυτό γιατί στη φύση τα ενιδρία τα οποία βλέπουμε στον διαγωνισμό πρέπει να μην είναι συμμετρικά γιατί προσπαθούν οι καλλιτέχνες τέλος πάντων οι aquascaper να φτιάξουν κάτι φυσικό, βαθμολογούνται με 50 βαθμούς στους 100 από την αναπαράσταση ενός φυσικού περιβάλλοντος. Χωρίς αυτό να μας πάει στο βιότοπο, δεν είναι βιοτοπικός διαγωνισμός, είναι διαγωνισμός aquascaping. Απλά πρέπει να κάνουμε κάτι το οποίο να είναι σχετικά φυσικό, να υπάρχουν κάποια στοιχεία φύσης. Στο συγκεκριμένο ενιδρίο μπορείτε να παρατηρήσετε ότι υπάρχει μεν μια συμμετρία, αλλά δεν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, άμα λυγίσεις την εικόνα και την κλείσεις, δεν θα πέσουν ακριβώς τα ίδια πράγματα το ένα πάνω στο άλλο. Φυτά μπορεί να πέσουν πάνω σε πέτρες και ούτω καθεξής. Ενώ στην προηγούμενη εικόνα μου δίνει την εντύπωση ότι είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα από τη μία μεριά με την άλλη. Είναι σαν να έχεις βάλει καθρέφτη. Αυτό το πράγμα δεν θα μου άρεσε. Θα πρέπει να το προσέξουμε το θέμα της συμμετρίας. Πολύ ωραία. Προχωρώντας, βλέπουμε και άλλα ενιδρία. Ναι, και σε αυτό το ενιδρίο ουσιαστικά κάτι αντίστοιχο ήθελα να πω. Ήθελα να αναφέρω ότι πάλι υπάρχει μια συμμετρία, αλλά ουσιαστικά άμα κλείσουμε το μισό κομμάτι του ενιδρίου και λυγίσουμε ουσιαστικά τη φωτογραφία, δεν θα πέσει το κάθε κομμάτι το ένα πάνω στο άλλο. Δηλαδή δεν είναι τόσο συμμετρικό το όλο αποτέλεσμα, επειδή μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι από τη δεξιά μεριά υπάρχει ένας λόφος, ο οποίος είναι σχετικά ομοιόμορφος, ενώ από την άλλη υπάρχουν δύο λόφοι. Γι' αυτό ναι. Το λόγο έχουν σχηματιστεί αυτοί οι λόφοι για να μας χαλάει τη συμμετρία. Επίσης, μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι στο πάνω μέρος στην πάνω γωνία, στη δεξιά, έχουν χρησιμοποιηθεί διαφορετικά φυτά.
Η συμμετρία δεν έχει να κάνει μόνο με το hardscape, αλλά έχει να κάνει και με τα φυτά που χρησιμοποιούμε. Πρέπει μεν τα φυτά, ό,τι υπάρχουν από τη δεξιά μεριά, να υπάρχει και από την αριστερή μεριά, δηλαδή να υπάρχει μια ισορροπία. Δεν μπορείς από τη μία μεριά να έχεις ανούμπιες, ας πούμε, και από την άλλη μεριά να μην έχεις καμία ανούμπια και να έχεις μόνο βουκεφαλάντρες. Αυτό είναι λάθος. Θα θέλαμε να υπάρχουν και από τις δύο μεριές τα ίδια φυτά, σύμφωνα με τον Αμάνο, αλλά δεν θα θέλαμε να υπάρχει συμμετρία. Μας αρέσει η ισορροπία, δεν μας αρέσει η συμμετρία. Οπότε είναι κάτι που πρέπει να το προσέξουμε από τη στιγμή που θα φτιάξουμε το hardscape αυτό και όχι όταν φτάσουμε στο σημείο να φυτέψουμε. Κοίταξε να δεις. Ναι, έτσι είναι. Πρέπει να προσέξουμε τη συμμετρία από το hardscape, αλλά στην περίπτωση που κάποιος έχει ήδη κάνει το hardscape και δεν μπορεί να το αλλάξει, μπορεί να αλλάξει την συμμετρία με το να βάλει διαφορετικά φυτά. Όπως εδώ βλέπουμε, στην πάνω γωνία έχει χρησιμοποιήσει διαφορετικά φυτά στην δεξιά γωνία από ό,τι στην αριστερή γωνία. Δεν μπορώ να διακρίνω ακριβώς τα φυτά. Νομίζω μικρανθεμοειδές έχει χρησιμοποιήσει στην αριστερή γωνία. Στην πάνω γωνία δεξιά δεν μπορώ να καταλάβω. Αλλά είναι διαφορετικά πάντως τα φυτά σίγουρα. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι εγώ... Αυτό που βλέπω, ας πούμε, είναι ότι τα περισσότερα ενιδρία που βλέπουμε χρησιμοποιούν πολλές τεχνικές. Mm-hmm. Υπάρχει κάποια τακτική σε αυτό, στο πόσες πρέπει να χρησιμοποιήσουν. Δηλαδή, σίγουρα είναι, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, παραπάνω από μία, αλλά θα, πρέπει να είναι μέχρι κάποιο όριο. Κοίτα, δεν υπάρχει κάποιο όριο. Όπως είδαμε και πριν, εγώ πραγματικά εντυπωσιάστηκα από το ενιδρίο του Χουάν, που είχε χρησιμοποιήσει ένα κατρέφτη πλάγια, ο οποίος ουσιαστικά έδινε την ψευδαίσθηση ότι υπήρχε και συνέχεια από το ενιδρίο και υπήρχε ένα μονοπάτι το οποίο συνέχιζε στο πίσω μέρος του ενιδρίου. Ο aquascaper, αναλόγως πόσο ικανός είναι, μπορεί να ανακαλύψει τα δικά του κόλπα και τις δικές του τεχνικές. Άμα τις ανακαλύψει αυτές τις καινούργιες, θέλω να τις μάθω, μπορεί να μου στείλει ένα μήνυμα και εγώ προσπαθώ να εξελιχθώ και να βγάλω καινούργιες τεχνικές. Είναι δύσκολο, παιδιά. Βέβαια, πολλά βασικά πράγματα, όπως βλέπουμε εδώ, το ripple effect, δηλαδή ο κυματισμός στο πάνω μέρος του ενιδρίου, αυτός είναι σκόπιμος σε εκείνο το σημείο, γιατί ουσιαστικά θέλει να δώσει μία κίνηση σε συνδυασμό με την κίνηση που δίνουν τα ψάρια, γιατί δίνει μία ζωντάνια στην εικόνα μας και αυτό γίνεται με ένα πιστολάκι. Άμα χρησιμοποιήσουμε ένα πιστολάκι για τα μαλλιά από το πάνω μέρος του ενιδρίου και βάλουμε μία κλίση, αφού έχουμε αφαιρέσει όλο τον εξοπλισμό της φίλτρανσής μας, μπορούμε να πετύχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Πάμε να προχωρήσουμε λίγο. Εντάξει, Κώστα, την άλλη φορά θα τους πω να με βάλουμε πιο ψηλά. Λοιπόν, προχωράμε με την ανάμιξη των φυτών. Αυτή είναι η εικόνα από το δικό μου ενιδρίο. Όπως μπορείτε να παρατηρήσετε, τα φυτά δεν είναι μεμονωμένα, αλλά είναι ουσιαστικά το ένα αναπτύσσεται μέσα από το άλλο και είναι το ένα δίπλα από το άλλο, αλλά και μέσα από αυτά βγαίνουν φυτά. Για παράδειγμα, πρέπει να ξέρουμε ποια φυτά αναπτύσσονται πάνω σε άλλα. Εδώ πέρα είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα το πώς η φύση κάνει αυτή την ανάμιξη των φυτών. Βλέπουμε, ας πούμε, πώς οι φτέρες αναπτύσσονται μέσα από κισό ή μέσα από άλλα φυτά, αναρριχόμενα ή μη. Πώς τα αναρριχόμενα φυτά αναπτύσσονται πάνω στο δέντρο που έχουν ευρεία. Πόσο ο κισός δηλαδή ανεβαίνει πάνω από τα βρία και αναπτύσσεται. Ουσιαστικά κάτι τέτοιο θέλουμε. Θέλουμε να περνάνε φυτά μέσα από άλλα για να βγαίνει κάτι φυσικό. Άμα έχουμε ένα φυτό σε ένα σημείο και ένα φυτό σε άλλο σημείο, δεν φαίνεται κάτι φυσικό. Δεν πουλάμε φυτά σε κατάστημα. Πρέπει τα φυτά να μεγαλώνουν το ένα δίπλα από το άλλο και το ένα μέσα από το άλλο καμιά φορά, για να έχουμε ένα όμορφο αποτέλεσμα. Εδώ είναι πολύ χαρακτηριστική εικόνα. Άμα σας πω αν μπορείτε να ξεχωρίσετε συγκεκριμένα φυτά, τα οποία τα βλέπετε μόνο από τη μία μεριά, δεν θα μπορείτε. Υπάρχουν κάποια φυτά τα οποία αναπτύσσονται πάνω από άλλα, όπως βλέπω χαρακτηριστικά
ο βολβίτης που αναπτύσσεται πάνω από το ξύλο που έχει μος. Βλέπω πολλά φυτά στο κάτω μέρος, όπως κρυπτοκορίνες και τα λοιπά, που ανάμεσα από τις κρυπτοκορίνες υπάρχει μος. Γενικά σε όλο το κάτω μέρος του ενιδρίου βλέπουμε κρίστημας μος. Έχει χρησιμοποιηθεί κρίστημας μος αυτό το ενιδρίο, γιατί κρίστημας μος απλώνει, η ανάπτυξή της είναι οριζόντια και ουσιαστικά μας βοηθάει να καλύψουμε όλο το βυθό του ενιδρίου μας. Σωτηρή, πες μου, Σάκη. Μία ακόμα ερώτηση που νομίζω την είχαμε κάνει και στο προηγούμενο live, αλλά καλό είναι να αναφέρονται κάποια πράγματα για μένα. Είπες ότι να μπαίνουν φυτά πάνω σε άλλα φυτά ή μέσα από αυτά κλπ. Πόσα διαφορετικά φυτά θα χρησιμοποιηθούν? Υπάρχει και γι' αυτό κάποιος κανόνας ή κάτι που να προσδιορίζει τον αριθμό, τέλος πάντων? Κοίταξε, αυτό εξαρτάται από το στυλ ενιδρίου που θέλουμε να κάνουμε. Ας πούμε στο Ιβαγκούμι, κατά κύριο λόγο χρησιμοποιούνται 1, 2, 3 φυτά. Δεν χρησιμοποιούνται πάρα πολλά φυτά. Σε ένα ενιδρίο wild style, ας πούμε, διόραμα, όπως είναι το συγκεκριμένο, προφανώς θα χρησιμοποιηθούν πάρα πολλά φυτά. 10, 11, 12, 13. Συγκεκριμένα ξέρω για τον Τζόσιν που έφτιαξε αυτό το ενιδρίο ότι έχει χρησιμοποιήσει 13 φυτά σε αριθμό. Έχουν χρησιμοποιηθεί πολλά φυτά. Το να χρησιμοποιούμε πάρα πολλά διαφορετικά φυτά, παιδιά, δεν είναι κάτι καλό, γιατί συνήθως θα ξεφύγουμε στο αποτέλεσμα. Εξαρτάται βέβαια τα λίτρα του ενιδρίου, έτσι. Δεν μπορούμε να βάλουμε τον ίδιο αριθμό από διαφορετικά φυτά σε ένα ενιδρίο 30 λίτρα και τον ίδιο αριθμό από διαφορετικά φυτά σε ένα ενιδρίο σαν και αυτό που είναι 1,5 μέτρο. Αυτό το ενιδρίο είναι πολύ μεγάλο, επομένως μπορούν να χρησιμοποιηθούν πολλά διαφορετικά φυτά. Και πάλι εξαρτάται το στυλ. Δηλαδή, ένα Ολλανδικό ενιδρίο χρησιμοποιεί και αυτό αρκετά φυτά. Πες μου, Σάκη. Ότι στην ουσία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όσα θέλουμε, αρκεί να μην να δένονται ωραία και σωστά μεταξύ τους. Έτσι είναι. Εκτός από κάποιες εξαιρέσεις, την υπαγούμη ενιδρία, παιδί μου, που είναι πολύ σημαντική. Δεν υπάρχουν περιορισμοί στην τέχνη. Ο καθένας την αντιλαμβάνεται όπως την αντιλαμβάνεται. Μπορεί να χρησιμοποιήσει πολλά φυτά, μπορεί να χρησιμοποιήσει λίγα φυτά. Απλά, γενικά, σαν να δίνουμε ένα μπούσουλα, ας το πούμε έτσι, θα πρότεινα να χρησιμοποιήσουμε μικρό σχετικά αριθμό φυτών, αναλόγως πάντα με το ενιδρίο. Δηλαδή, εγώ έχει τύχει όντως να χρησιμοποιήσω σε ένα ενιδρίο 60 λίτρων 13 φυτά, που θεωρητικά είναι πολλά. Εξαρτάται. Άμα κάνεις ένα ενιδρίο forest, θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις πολλά και διαφορετικά φυτά, γιατί σε ένα δάσος, όπως είδαμε στην προηγούμενη φωτογραφία, φαίνονται πάρα πολλά φυτά. Φαίνεται η μος, φαίνονται οι φτέρι, η κυσί. Επομένως, πρέπει να κάνουμε καλή δουλειά και να παίξουμε με πολλά και διαφορετικά φυτά, τα οποία έχουν διαφορετικά φύλλα, για να μας δώσουν διαφορετική εικόνα, όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση. Νομίζω ότι το αναλύσαμε αρκετά το συγκεκριμένο. Θέλω να πάμε στο επόμενο. Ναι. Θέλετε, παιδιά, να συμπληρώσετε κάτι? Βλέπω ότι ο Κώστας ρωτάει αν κάποιο φυτό μπορεί να πνίξει κάποιο άλλο. Γεια σου, Κώστα. Εννοείται μπορεί να συμβεί αυτό. Πρέπει να γνωρίζουμε ποια φυτά αναπτύσσονται πάνω από άλλα. Και αυτό μόνο με την εμπειρία μπορούμε να το κάνουμε. Δεν μπορούμε να αναφέρουμε, ας πούμε, πολλούς συνδυασμούς. Αλλά άμα πας να βάλεις, ας πούμε, Christmas moss και βάλεις Monte Carlo από πάνω, κατά πάση πιθανότητα δεν θα πιάσει ένα από τα δύο. Άμα βάλεις όμως Christmas moss ή γενικά οποιαδήποτε moss μαζί με πινατιφίντα, θα μεγαλώσει εύκολα και η πινατιφίντα και η μος. Και θα δέσει και ωραία. Ναι, το ίδιο συμβαίνει και με την κρυπτοκορίνα ή με τις ανούπιες. Απλά γενικά θέλει μία προσοχή. Δηλαδή, να μην βάλουμε, ας πούμε, άμα πας να βάλεις stem plant και μπερδέψεις τη stem plant με άλλα φυτά, ας πούμε, πιο κοντά, ή και stem plant μεταξύ τους που δεν ταιριάζουν, το ένα θα καλύπτει το άλλο, είτε από άποψη θρεπτικών συστατικών, είτε από άποψη σκιάς. Επομένως, δεν θα τα πάνε καλά.
Ωραία. Ο Αντώνης κάτι ρωτάει, μπορεί λέει να δημιουργήσει. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν, λέει, και για να δώσουμε βάθος. Σίγουρα τα φυτά μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να δώσουμε βάθος. Χρησιμοποιώντας μικρά φυτά, ειδικά στο πίσω μέρος του ενιδρίου, αυτό το πράγμα καταφέρουμε, να δώσουμε βάθος στην όλη εικόνα. Πάμε στο επόμενο, Σωτήρη. Αυτό και αν είναι σημαντικό, πραγματικά αν μας παρακολουθούν κάποιοι οι οποίοι δεν γνωρίζουν το focal point, πρέπει σήμερα να το μάθουν. Ουσιαστικά είναι το σημείο που εστιάζει το μάτι και ηρεμεί βασικά, είναι το σημείο που τελειώνει το μάτι μας να βλέπει την εικόνα. Είναι το σημείο που το μάτι μας εστιάζει και ηρεμεί. Στο συγκεκριμένο ενιδρίο βλέπουμε το ενιδρίο του Φουκάντα, βγήκε νούμερο 1 στον IPLC και μπορούμε χαρακτηριστικά να δούμε το κοινό σημείο από το focal point, το οποίο λέγεται ή focal point ή end point, είναι το ίδιο. Βλέπουμε τα μονοπατάκια τα οποία μας οδηγούν στο focal point, βλέπουμε την προοπτική, δηλαδή το πώς έχει τοποθετήσει τα ξύλα, έχει τοποθετήσει στη μία γωνία τα ξύλα και οι δύο οι γωνίες του ενιδρίου μας οδηγούν προς το κέντρο. Αν παρατηρήσετε, δεν είναι ακριβώς προς το κέντρο, είναι λίγο προς μία μεριά. Όπως είναι από τον κανόνα μην τη τομή. Και επίσης κάτι πολύ ωραίο το οποίο θα ήθελα να τονίσω στο συγκεκριμένο ενιδρίο είναι το ότι μπροστά ακριβώς από το focal point υπάρχει Monte Carlo, το οποίο είναι βυθισμένο, γιατί έχει χαμηλώσει το υπόστρωμα, με αποτέλεσμα να δίνει μια πολύ μεγαλύτερη εικόνα βάθους στο ενιδρίο. Επομένως, χαμηλώνοντας το υπόστρωμα, έχουμε μείνει όλοι Έλληνες στο ότι βάζουμε χαμηλό υπόστρωμα μπροστά, ψηλό υπόστρωμα πίσω, δίνουμε βάθος. Ναι, σε ένα μεγάλο βαθμό αυτό ισχύει, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που μπορούμε να δημιουργήσουμε βάθος με διαφορετικούς τρόπους. Το συγκεκριμένο ενιδρίο, όπως είπαμε, ο Φουκάντα χαμήλωσε το κέντρο του ενιδρίου από το υπόστρωμα και μεγάλωσε το Monte Carlo, με αποτέλεσμα να κάνει μια μικρή λακκούβα, η οποία έδινε πολύ μεγαλύτερο βάθος στην εικόνα. Σωτήρη, γενικότερα όταν εντοπίσουμε το focal point, βλέπω ότι χρησιμοποιούμε πάρα πολύ υλικό γύρω του. Κάνω λάθος ή έτσι μου φαίνεται? Όχι, δεν κάνεις καθόλου λάθος, είναι πολύ σωστό αυτό που λες. Ουσιαστικά γύρω από το focal point μας θέλουμε να βάλουμε λεπτομέρειες, συγκεκριμένες λεπτομέρειες, οι οποίες θα τραβήξουν το μάτι, γιατί συγκεκριμένα, άμα παρατηρήσετε, δεν φαίνεται σε αυτή την εικόνα, προφανώς, αλλά άμα πάτε να δείτε το ενιδρίο σε καλύτερη ανάλυση, θα φαίνονται μικρά κλαδιά, τα οποία έχουν μος πάνω. Είναι μια πολύ ωραία λεπτομέρεια, η οποία πήρε πάρα πολύ χρόνο για να το φτιάξει ο Φουκάντα, και γι' αυτό το λόγο μας αρέσει αυτή η εικόνα. Και νιώθουμε ότι όλο το ενιδρίο είναι ξεχωριστό. Αυτό το ενιδρίο είναι έναν ολόκληρο χρόνο και βάλε για να ετοιμαστούν και να παρουσιαστούν στο σπάδι. Σκέψου ότι ο Φουκάντα αναφέρει ότι για το hardscape μόνο χρειάζεται 3 με 4 μήνες. 3 με 4 μήνες, παιδιά, μόνο για το hardscape, μόνο για να τοποθετήσεις τα κλαδιά, το υπόστρωμα και τις πέτρες. Χρειάζεται χρόνο, άμα θέλουμε να κάνουμε κάτι τόσο ωραίο. Δεν γίνεται μέσα σε μία ώρα, μισή ώρα, 40 λεπτά. Επομένως, άμα θέλετε να κάνετε κάτι πραγματικά ωραίο, αφιερώστε χρόνο και ασχοληθείτε με το hardscape. Μιας και χάθηκε ο Ηλίας και δεν θα τον καλύψουμε, πριν αλλάξουμε θέμα, να απαντήσουμε λίγο σε 2 ερωτήσεις που έχουμε. Ναι, εννοείται. Να πούμε τι είναι το stem plant, παρακαλώ. Εννοείται. Το stem plant ουσιαστικά είναι τα φυτά τα οποία μεγαλώνουν πολλά μαζί, σαν group φυτών. Αυτό είναι ουσιαστικά το stem plant. Ανέφερε κάποια χαρακτηριστικά, ώστε αν δεν έχει καταλάβει να το... Καλησπέρα, θα αναφέρετε καθόλου το θέμα του φωτισμού και συγκεκριμένες προτάσεις για φυτά medium-high. Λοιπόν, καλησπέρα Γιάννη, αρχικά ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθείς. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Να σου πω ότι υπάρχουν πάρα πολλά φωτιστικά στην αγορά.
Τώρα, να αναφέρω συγκεκριμένες εταιρείες, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος λόγος. Ναι, κοίτα. Τώρα ανοίγεις μεγάλη συζήτηση για τα Lumen και για τα PAR. Εγώ προσωπικά θα σου πρότεινα να μείνεις σε κάποια καλή αγορά. Ας πούμε, άμα ψάξεις κάποια γνωστά φωτιστικά τα οποία είναι τεσταρισμένα και ξέρουμε ότι τα αγοράζει κόσμος και τα χρησιμοποιεί και του πάνε καλά τα ενεδρία, να μείνεις σε αυτά. Ας πούμε, τα Tsihiros και τα Twinstar είναι πάρα πολύ καλά φωτιστικά. Εγώ θα σου πρότεινα σαν budget επιλογές, ας πούμε, να πας σε κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πάμε στο πιο τέρμα εξειδικευμένο φωτιστικό με controller που να φτιάχνει, ας πούμε, το φάσμα που εντάξει εκεί είναι σαν να πηγαίνουμε για πρωταθλητισμό στο Aquascape. Ναι. Δηλαδή, μπορούμε να πάμε... Εγώ, ας πούμε, έχω δει ένα φωτιστικό από κοντά και δεν πια... Μην το δείτε σαν διαφήμιση, απλά μου άρεσε πολύ το φάσμα, ας πούμε. Δηλαδή, το Twinstar το V, πολύ normal τιμή θα μπορούσα να πω και το φάσμα του είναι πολύ ωραίο. Το Twinstar το V είναι το φωτιστικό που έχω χρησιμοποιήσει πάνω από το ενεδρίο το 30C που είδαμε πριν με το μονοπατάκι και τις πέτρες. Έχει πολύ ωραίο χρώμα, πραγματικά, και εγώ το έχω και μου αρέσει πάρα πολύ. Το συγκεκριμένο φωτιστικό που έχω πάνω από αυτό το ενεδρίο είναι ένα φωτιστικό της εταιρείας Lumen και πραγματικά δεν νομίζω ότι θα καταφέρω να το χρησιμοποιήσω ποτέ πάνω από το 40% του. Είναι πάρα πολύ δυνατό, είναι WRGB. Πραγματικά δεν ξέρω αν κάποιος πρέπει να παίρνει τόσο μα τόσο δυνατά φώτα, γιατί θα πρέπει να μην τα δουλεύει στο 100%, να τα βάζει στο 40%, στο 50%. Γιατί σκεφτείτε ότι στο προηγούμενο ενεδρίο είχα ένα αντίστοιχο φωτιστικό 40 εκατοστά, όχι 60 εκατοστά για το ενεδρίο μου, και πάλι το δούλευα σε 60% και μου έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Αυτό που κάποια στιγμή θέλουμε να φτιάξουμε στο κανάλι είναι ένα βίντεο στο οποίο θα μιλήσουμε λίγο για το θέμα του φάσματος, κυρίως προς το λειτουργικό και όχι ως προς το αισθησιακό, να το πω, αισθητικό, συγγνώμη, κομμάτι. Οπότε, όσοι ενδιαφέρεστε, μπορείτε να κάνετε λίγο υπομονή, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το βίντεο. Για το θέμα του φωτισμού σε ενηδρία γλυκού νερού έχουμε κάνει ήδη ένα βίντεο κιόλας. Υπάρχει. Ένα βίντεο πολύ ωραίο με αρκετές, σχεδόν τα πάντα όσα πρέπει να ξέρετε. Ο Γαβρίλη το έχει κάνει πολύ περιποιημένο, πολύ ωραίο και πιστεύω ότι αξίζει να το δείτε κάποια στιγμή. Φυσικά, ας μην μείνουμε σε αυτό. Πάμε λίγο να συνεχίσουμε την παρουσίαση για να μην χάσουμε τη ροή. Ό,τι ερωτήσεις φυσικά έχετε και μπορούμε, τις απαντάμε. Συζητούσαμε για το focal. Κώστας λέει για το focal point ότι βοηθάει πάρα πολύ το ότι είναι 60 εκατοστά βάθος το συγκεκριμένο ενιδρίο. Σίγουρα ένα ενιδρίο το οποίο έχει πολλά εκατοστά βάθος, πλάτος, μας βοηθάει πάρα πολύ στο να φτιάξουμε και να αποτυπώσουμε σωστά το βάθος και το focal point, ας πούμε. Τώρα αυτό είναι το δικό μου το ενιδρίο το οποίο έκανα, στο οποίο βλέπετε καθαρά το focal point. Το focal point πρέπει πάντα να είναι το πιο φωτεινό σημείο από το ενιδρίο μας. Δεν είναι απαραίτητο να είναι λευκό, μπορεί να είναι και γάζιο, μπορεί να έχει και άλλα χρώματα. Απλά πρέπει να είναι το πιο φωτεινό σημείο από όλο το ενιδρίο, έτσι ώστε να τραβάει κατευθείαν το βλέμμα και να εστιάζει εκεί ο θεατής. Επίσης, Ηλία, επειδή είχες πει και κάτι αντίστοιχο, και στο δικό μου το ενιδρίο βλέπουμε ότι στο focal point, στο πίσω μέρος, φαίνονται κάποια φυτά. Αυτά τα φυτά τα οποία φαίνονται στο κέντρο ακριβώς από το focal point βρίσκονται πίσω από τα ξύλα και φαίνεται ότι βρίσκονται πίσω από τα ξύλα και μας δίνει την αίσθηση του βάθους. Όντως συνεχίζει κι άλλο. Έχει να κάνει με το τραγωνάκι που δείξαμε στην αρχή το σημείο αυτό ή όχι? Το συγκεκριμένο σημείο είναι ακριβώς πάνω στο golden ratio, αλλά με το σαλιγκάρι ανάποδο. Το σαλιγκάρι δεν χρειάζεται να είναι μόνο από την κάτω μεριά, μπορεί να είναι και από την πάνω μεριά. Από όποια μεριά και αν το χρησιμοποιήσουμε, μας κάνει. Μπορούμε να υπολογίσουμε τη χρυσή τομή. Πάμε ακόμα να δούμε μία τεχνική. Μία που ολοκληρώσαμε αυτή. Αν έχετε κάτι, το ρωτάτε, παιδιά, επί τόπου. Δεν χρειάζεται να το λέμε. Ό,τι θέλετε, ρωτάτε. Και αναλόγως το απαντάμε. Επόμενη τεχνική. Επομένως, ας πούμε, ενιδρίο, φαίνεται χαρακτηριστικά το φωτιστικό που είπαμε πριν, το Twinstar, το B.
το οποίο είναι, έχει έτσι ένα ωραίο μοβ χρώμα. Δεν είναι τόσο μοβ όσο φαίνεται. Να ξέρετε ότι και ο τείχος από πίσω έχει ένα μοβ χρώμα και γι' αυτό το λόγο φαίνεται έτσι το χρώμα του. Ο Μιχαήλ ρωτάει ιδέες για να γεμίσουν τις γωνίες του ενιδρίου στο πάνω μέρος, ειδικά αν το ενιδρίο είναι μεγάλο. Κοίταξε, Μιχαήλ, σε περίπτωση που το ενιδρίο είναι μεγάλο και το μεγάλο αναφέρεται στο ύψος, να σου πω ότι πρέπει οπωσδήποτε να υπολογίσεις το golden ratio. Αυτό που σας είπα ότι μία φορά μόνο υπολόγισα εγώ το golden ratio και μία φορά ασχολήθηκα τόσο με μετρήσεις, ήταν γιατί είχα ένα ενιδρίο το οποίο ήταν πραγματικά πολύ ψηλό και είχε μικρότερο μήκος από ό,τι ύψος. Σε αυτή την περίπτωση, πραγματικά για να φτιάξεις κάτι ωραίο, θεωρώ ότι πρέπει να υπολογίσεις και να κάνεις αυτές τις μετρήσεις, να μπορείς να βρεις πού ακριβώς είναι το golden ratio και πού είναι ο κανόνας των τρίτων, για να μπορέσεις να φτιάξεις κάτι όμορφο. Σε περίπτωση που θες να γεμίσεις τις γωνίες του ενιδρίου, στο πάνω μέρος όπως αναφέρεις, θα σου πρότεινα απλά να υψώσεις πάρα πολύ το υπόστρωμα προς τα πίσω, προς τις δύο γωνίες του ενιδρίου, να βάλεις τα υλικά από το hardscape, κάποια μεγάλη πέτρα ή κάποιο μεγάλο ξύλο, και πίσω από αυτά να βάλεις μεγάλα φυτά, τα οποία θα καλύψουν όλο αυτό το πάνω μέρος. Και για την τελική φωτογραφία, άμα δεν έχουν γεμίσει οι γωνίες έτσι ακριβώς όπως θες, μπορείς να κατεβάσεις λίγο τη στάθμη του νερού. Γιατί κατεβάζοντας τη στάθμη του νερού θα φανεί η αντανάκλαση από το ενιδρίο και πάλι φαίνεται πιο γεμάτο το ενιδρίο σου. Αυτό, Σωτήρης, ό,τι έχει να κάνει με τη φωτογράφηση, φαντάζομαι. Αυτό, ό,τι έχει να κάνει με τη φωτογράφηση, ναι. Τώρα θα αναφέρουμε το μονοπάτι. Φαντάζομαι πολλοί θα ήθελαν να μάθουν κάποια πράγματα για το πώς φτιάχνουμε ένα μονοπάτι. Να σας πω ότι δεν είμαι ειδικό στο να φτιάχνω μονοπάτια. Αυτό έλειπε. Αλλά μου αρέσουν πολύ τα μονοπάτια και ήθελα να τα δοκιμάσω. Θα τα κάνω και σε άλλα ενιδρία μου. Πραγματικά θεωρώ ότι στο συγκεκριμένο ενιδρίο δεν μπορεί να πεις ότι είναι μόνο 30 εκατοστά το βάθος. Νομίζω ότι όντως σε ξεγελάει λίγο η φωτογραφία. Και αυτό γιατί το μονοπάτι έτσι όπως έχει τις στροφές και πάει μία από τα δεξιά, μία από τα αριστερά, η διαδρομή σε οδηγεί στο λίγο μεγαλύτερη point και σου δίνει την ψευδέστηση ότι είναι κάτι πιο βαθύ. Και αυτό γιατί το μονοπάτι έχει ανωδική πορεία. Μην κολλάτε βέβαια μόνο στην ανωδική πορεία. Όταν επισκέφτηκα την Green Aqua πριν από λίγες μέρες, είδα ένα ενιδρίο το οποίο είχε το focal point, είχε καθοδική πορεία και το μονοπάτι είχε καθοδική πορεία και μου είχαν πραγματικά εντύπωση. Επομένως, μην μένουμε σε κάτι και κολλάμε σε αυτό ότι πρέπει απαραίτητα να είναι ψηλά το μονοπάτι. Στο συγκεκριμένο ενιδρίο όντως είναι ψηλά το μονοπάτι. Μπορείτε να δείτε ότι ουσιαστικά το μονοπάτι δεν έχει καν στροφές στο συγκεκριμένο ενιδρίο. Είναι ευθείες. Δεν χρειάζεται να έχει στροφές. Προσωπικά εμένα μου αρέσει πολύ περισσότερο το συγκεκριμένο μονοπάτι. Μπορούμε να κάνουμε πολλές στροφές, μπορούμε να κάνουμε λίγες στροφές στο μονοπάτι μας. Σημαντικό είναι να ξεκινήσουμε στο μονοπάτι από το πίσω μέρος και να ξεκινήσουμε από κάτι, από το μονοπάτι να το κάνουμε λεπτό, πολύ στην αρχή, να κάνουμε τις στροφές και μετά, έτσι όπως προχωράμε το μονοπάτι, να φαρδένει το μονοπάτι στην πορεία και όταν πάει στην προστινή ζώνη του ενιδρίου, το μονοπάτι να είναι αρκετά φαρδί. Όπως φαίνεται στη συγκεκριμένη φωτογραφία που το μονοπάτι φαίνεται αρκετά φαρδί σε σχέση με το πίσω μέρος. Εντάξει, πραγματικά τα περισσότερα, βασικά όλα τα ενιδρία όσα έχουμε δει είναι απίστευτα. Δηλαδή, πίνακες κανονικοί, όχι απλά ενιδρία. Δηλαδή, έχουμε ξεφύγει, είναι πραγματικά πολύ ωραία και η εξέλιξή τους όλα αυτά τα χρόνια, εγώ από όσο παρατηρώ, δηλαδή, κάθε χρόνο είναι ακόμα πιο εντυπωσιακά και εκεί που λες ότι το τερμάτισαν, κάθε χρόνο βρίσκουν κάτι ακόμα όλοι αυτοί οι καλλιτέχνες, αν μπορώ να το πω έτσι, και μας εντυπωσιάζουν ακόμα περισσότερο. Τώρα περιμένουμε για τα αποτελέσματα του Ευρωπαϊκού, που δεν το αναφέραμε πριν. Ναι, περιμένουμε και τα αποτελέσματα του Ευρωπαϊκού. Υπάρχουν δύο διαγωνισμοί, ο EAPLC και ο EAEC, είναι και οι δύο ευρωπαϊκοί διαγωνισμοί aquascaping. Για τον EAEC ξέρω ότι τα αποτελέσματα θα βγουν
σε δύο εβδομάδες, την Κυριακή σε δύο εβδομάδες, 28 Νοεμβρίου, και θα γίνει μια πολύ ωραία εκδήλωση στη Βαρκελόνη, στην οποία θα παρευρεθώ. Και επειδή με έχουν ορίσει ambassador για αυτόν τον διαγωνισμό, θα βγάλω και ένα λόγο στην αρχή, όταν ανακοινώνονται τα αποτελέσματα του διαγωνισμού, όπου θα παρουσιάζω κάποιους από τους παρευρισκόμενους και από τους διαγωνιζόμενους. Πραγματικά θα υπάρχει και live stream, επομένως όποιος θέλει μπορεί να το δει, θα είναι πάρα πολύ όμορφο. Θα γίνει στο ενεδρίο της Βαρκελόνης, 28 Νοεμβρίου. Οπότε, Σωτήρη, με λίγα λόγια... European Aquascaping Layout Contest. Είναι μια ακόμα τιμή για την Ελλάδα. Όπως η διάκριση που είχαμε πέρσι στους βιοτοπικούς, φέτος έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος συμμετέχει σε διαγωνισμό Aquascape από την πλευρά του, του διοργανωτή, να το πω έτσι. Έχουμε και άλλα άτομα, όπως είναι ο Λυσίκατος, ο Δημήτρης, που συμμετέχει στον Παγκόσμιο Διαγωνισμό Ενιδρύων Βιοτοπικής Προσέγγισης σαν Κρητής. Έτσι βάλαμε ακόμα λιθαράκι σαν χώρα. Σωτήρη, επομένως 28 Νοεμβρίου. Ναι, 28 Νοεμβρίου τα αποτελέσματα. Θα βάλουμε και αναλυτικό link στην ομάδα μας. Όπως λέγεται EAEC, European Aquatic Immersed Contest. Και θα γίνει 28 Νοεμβρίου στη Βαρκελόνη τα αποτελέσματα. Και φαντάζομαι ότι στις 3 Δεκεμβρίου την ερχόμενη Παρασκευή θα έχουμε την τιμή να, αν τα καταφέρεις, να είσαι πάλι καλεσμένος σε ένα live μαζί με, φυσικά αν θέλει, τον πρώτο Έλληνα που θα έρθει στο διαγωνισμό ή και κάποιον άλλον, γιατί όχι, δεν είναι ότι θέλουμε μόνο τον πρώτο, τους θέλουμε όλους, ώστε να μας πούνε την εμπειρία τους. Σαν χώρα να κάνουμε κάτι ομαδικό. Τώρα βλέπω ο Δομενέας λέει να αναφέρουμε τις σκιές, ότι παίζουν μεγάλο ρόλο. Η Δομενέα, τις αναφέραμε, μάλλον δεν μας παρακολούθησες από την αρχή. Αφιερώσαμε χρόνο, τουλάχιστον 15 με 20 λεπτά, να αναφέρουμε για τη σκίαση και το πόσο σημαντικό ρόλο παίζει. Και είπαμε ότι η σκίαση πρέπει να αποτελεί ένα μεγάλο μέρος ολόκληρου του aquascape. Όντως, έχεις δίκιο, είναι πάρα πολύ σημαντικές οι σκίες. Ευχαριστούμε για το σχόλιο σου. Πριν πάμε στις επόμενες λεπτομέρειες τεχνικές που μπορούμε να φτιάξουμε στο aquascape, να πούμε ότι η πρόταση υπάρχει. Ίσως ζούμε αρκετές λεπτομέρειες και μετά το διαγωνισμό και να συζητήσουμε με όλους αυτούς όσους ήταν στο διαγωνισμό να μας πούν την εμπειρία τους. Και γενικά εμείς σαν κανάλι προσπαθούμε οτιδήποτε διαγωνισμός γίνεται είτε σε ελληνικό είτε σε παγκόσμιο επίπεδο και έχει συμμετοχές ελληνικές, να τα αναδεικνύουμε και φυσικά σας προτείνουμε όλους να συμμετάσχετε, ώστε να μπορούμε να βελτιωθούμε ακόμα περισσότερο σε αυτό το χόμπι. Ειδικά σε ελληνικό επίπεδο χρειάζεται. Έτσι, και θέλω να προσκαλέσω και οποιονδήποτε ασχολείται με το aquascaping ή θέλει να ασχοληθεί, μπορεί να μου στείλει ένα μήνυμα στο Instagram, να κάνουμε μια συζήτηση, να μου στείλει το ενιδρίο του, να του στείλω το ενιδρίο μου, για να κάνουμε καλύτερες δουλειές και να προωθούμε τέλος πάντων την Ελλάδα. Είναι σημαντικό αυτό. Πάμε να δούμε τις επόμενες τεχνικές. Προχωράμε. Η αντίθεση είναι κάτι το οποίο πρέπει όλοι να το καταλάβουν και να το βάλουν στα ενιδρία τους. Μπορεί να έχουν διάφορες μορφές οι αντιθέσεις που θα χρησιμοποιήσουμε, είτε μεγάλο-μικρό, δηλαδή να βάλουμε ένα τεράστιο βράχο και δίπλα από τον τεράστιο βράχο να βάλουμε πολύ μικρές πέτρες και δίπλα από τις μικρές πέτρες να βάλουμε ακόμα πιο μικρές πέτρες, βοτσαλάκια. Θα το κάνει όλο αυτό πολύ πιο φυσικό, άμα δείτε στη φύση. Και πάντα σε ένα μεγάλο βράχο δεν θα στέκεται μόνος του και δίπλα θα υπάρχει μόνο χώμα. Σίγουρα θα υπάρχουν και μικρές πέτρες και σίγουρα θα υπάρχουν και πολύ πιο μικρές πέτρες. Το ίδιο θα συμβαίνει και με τα ξύλα. Πρέπει να βάλουμε και μεγάλα ξύλα και μικρά ξύλα. Στη φύση δεν είναι όλα στο ίδιο μέγεθος. Υπάρχουν και μικρά αντικείμενα και μεγάλα αντικείμενα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το κατανοήσουμε και να το βάλουμε στα ενιδρία μας. Οι αντιθέσεις παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο και τις βαθμολογούν πολλοί κριτές. Μία πολύ ωραία αντίθεση είναι το σκοτεινό και το φωτεινό. Γι' αυτό και χρησιμοποιήσαμε τις σκιάσεις, όπως πρόσθεσε και ο Ιδωμενέας. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε τις σκιάσεις. Και αν παρατηρήσετε, στα περισσότερα focal point, δίπλα από το focal point, που είναι κάτι πάρα πολύ φωτεινό, φαίνονται οι σκιές, είτε από ξύλα, είτε από βράχους, από τα αντικείμενα. Επίσης, μία πολύ ωραία αντίθεση είναι
στη φωτογραφία τώρα, όταν πάμε σε ένα διαγωνισμό, η αντίθεση κάτι του οποίου είναι πάρα πολύ σταθερό σε σχέση με κάτι το οποίο κινείται. Αυτή την αντίθεση την πετυχαίνουμε με δύο πράγματα, είτε με κορμό ή βράχο ή κάποιο υλικό hardscape το οποίο ξέρουμε ότι είναι βαρύ και σταθερό και μένει εκεί και δεν κινείται, σε συνδυασμό με τα ψάρια τα οποία τα αποτυπώνουμε στη φωτογραφία να κοπαδιάζουν και φαίνονται ότι κινούνται, και σε συνδυασμό επίσης με το ripple effect, δηλαδή το εφέ του κυματισμού πάνω στην επιφάνεια του ενιδρίου, μπορούμε να δημιουργήσουμε αυτή την αντίθεση, ότι όλη ολόκληρη η εικόνα έχει μια κίνηση σε σχέση με ένα υλικό hardscape το οποίο είναι σταθερό, με ένα βράχο. Το ίδιο συμβαίνει και με το πυκνό και αραιό. Έχουμε σημεία με πυκνά φυτά, σημεία χωρίς φυτά, και το ίδιο συμβαίνει και με το κοντά και μακριά. Υπάρχουν σημεία τα οποία είναι κοντά μας, σημεία που είναι μακριά μας. Πρέπει να υπάρχουν αυτά για να δημιουργούμε την αντίθεση και να δημιουργούμε το βάθος. Σωτήρη, όπως καταλαβαίνω, έχεις ασχοληθεί αρκετά ή πάρα πολύ, όπως θες ρε παιδί μου, πες το, με το θέμα της φωτογραφίας. Και θα ήθελα εδώ να σου κάνω μία ερώτηση, γιατί βλέπω ότι μιλάς με τα ψάρια να είναι όλα στην ίδια μεριά, προς την ίδια κατεύθυνση κλπ. Πόση ώρα δηλαδή έχουμε αντιληφθεί ότι το hardscape και γενικότερα μέχρι να φτάσουμε στο τελικό επίπεδο θέλουμε πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολύ δουλειά. Πόση ώρα χρειάζεται ώστε να πετύχεις, έστω ότι έχεις τελειοποιήσει, παιδί μου, το ενιδρίο σου, το aquascape είναι έτοιμο για φωτογράφηση. Πες μας αυτό, δηλαδή, πόση ώρα μπορεί να χρειαστεί για να βγάλεις... Η μεγαλύτερη απογοήτευση κάποιου aquascaper είναι να φτιάξει ένα ενιδρίο πολύ όμορφο και να μην μπορέσει να αποτυπώσει την ομορφιά του σε φωτογραφία. Πραγματικά, το πρώτο πράγμα που είπε ο Ηλίας όταν ήρθε σπίτι μου και είδε το ενιδρίο μου ήταν: σου εύχομαι να καταφέρεις να απεικονίσεις αυτό εδώ που βλέπω έτσι ακριβώς όπως το βλέπω, γιατί άμα το απεικονίσεις όπως μου το δείχνεις στο κινητό ή όπως φαίνεται μέσα από το Instagram, δεν θα κερδίσεις πολλά και αδικείται πάρα μα πάρα πολύ το ενιδρίο. Εγώ κόμπλαρα όταν το είδα. Έχω δει διάφορα ενιδρία του Σωτήρα από κοντά, αλλά όταν είδα αυτό, κόμπλαρα. Δηλαδή, αν θυμάται κιόλας, έμεινα στην πόρτα από το δωμάτιο του και έλεγα «Μου κάνεις πλάκα». Ναι, το θυμάμαι αυτό. Είναι σημαντικό, είναι πολύ σημαντικό κομμάτι η φωτογράφηση και είναι και κάτι το οποίο είναι και πέρα από το δημιουργικό κομμάτι του aquascaping. Εγώ προσωπικά έχω ένα πολύ καλό φίλο, Καρδιτσιώτη, ο οποίος έρχεται και μου βγάζει, είναι επαγγελματίας φωτογράφος και παίζει, έχει σημαντικό, έχει πολύ ακριβό εξοπλισμό, επαγγελματικό, και παίζει πολύ σημαντικό ρόλο αυτό στην αποτύπωση της τελικής εικόνας. Γιατί μόνο και μόνο τα φώτα τα οποία έχει χρησιμοποιήσει για να τραβήξει την τελική φωτογραφία από το ενιδρίο μου, είχε βάλει LED από πλάγια, από πίσω, είχα βάλει εγώ όλα τα φώτα από όλα τα ενιδρία μου από πάνω. Χρειαζόμαστε πάρα πολύ φως για να τραβήξουμε την τελική φωτογραφία, γιατί οι κάμερές μας δεν έχουν συνηθίσει να τραβάνε φωτογραφίες σε τόσο χαμηλό φωτισμό, γιατί σκεφτείτε ότι όταν θα τραβήξουμε την τελική φωτογραφία θα πρέπει να κλείσουμε όλα τα φώτα και να βάλουμε και από μπροστά ένα μαύρο χαρτόνι. Δηλαδή να έχετε θυσκίες από το φωτισμό, φαντάζομαι. Το μαύρο το χαρτόνι χρησιμοποιείται για να μην, στην ουσία, χτυπάει άμεσα το φως στο φακό της κάμερας και δεν μπορεί να... Ναι, ακριβώς, Γαβρίλη. Ναι. Για να μην χτυπάει άμεσα το φως το οποίο υπάρχει από πλάγια, το οποίο θα προκαλέσει τις πλαϊνές μας αντανακλάσεις, να μην χτυπάει κατευθείαν στο φακό και επηρεάζει την ανάλυση της εικόνας. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Ο Ιδωμενέας λέει: παίζει μεγάλο ρόλο η φωτογραφία. Εγώ πιστεύω ότι θέλει επαγγελματικό. Εγώ πιστεύω ότι έχασα πολλούς πόντους από τη φωτογραφία στο διαγωνισμό. Ιδωμενέα, είπαμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι η φωτογραφία. Πραγματικά είναι ό,τι χειρότερο για κάποιον ο οποίος κάνει aquascape να φτιάξει ένα ενιδρίο πολύ καλό και να μην μπορέσει να το αποτυπώσει σε μια φωτογραφία. Και σκεφτείτε ότι ουσιαστικά όλη η κόπη όλη τη χρονιά μαζεύονται σε ένα κλικ. Επειδή, Σάκη, με ρώτησες πόσες ώρες μπορεί να πάρει μια φωτογράφηση, μπορεί να πάρει πάρα πολλές. 3, 4, 5 ώρες. Μπορεί να γίνουν και 2 φορές φωτογράφηση. Ο Γιώργος ρωτάει αν μπορούμε να πετύχουμε ωραίο αποτέλεσμα χωρίς διοξίδιο.
Γιώργο, μπορούμε πραγματικά να πετύχουμε πολύ ωραίο αποτέλεσμα χωρίς διοξίδιο. Δεν είναι κάτι το οποίο μας περιορίζει. Σίγουρα το διοξίδιο θα βοηθήσει στο να έχεις πολύ πιο υγιή φυτά, τα οποία έχουν πολύ καλύτερο χρώμα και θα μεγαλώνουν πολύ. Το αποτέλεσμα που βλέπεις στην οθόνη σου, το ενεδρίο από πίσω, είμαι σίγουρος ότι έχει χρησιμοποιηθεί διοξίδιο, γιατί τα φυτά δείχνουν πάρα πολύ υγιή, αλλά είναι πάρα πολύ πυκνά. Πιστεύω ότι αυτό το αποτέλεσμα χωρίς διοξίδιο δύσκολα μπορείς να το πετύχεις. Ίσως στην ουσία το διοξίδιο είναι και ένα τικ ώστε να έχεις τα φυτά σου σε ακόμα καλύτερη κατάσταση. Δηλαδή να πετύχεις. Νομίζω ότι βαθμολογούν και το επίπεδο που βρίσκονται τα φυτά, σε τι πάρα κατάσταση πολύ είναι. Πάρα πολύ. Παίζει σημαντικό ρόλο. Και την υγεία τους, ναι. Την υγεία ολόκληρη του ενιτρίου. Και αν μπορεί όλο αυτό να διατηρηθεί ή αν είναι κάτι το οποίο μετά από ένα μήνα θα ξεστηθεί. Εγώ πάντως, για να πω και τη γνώμη μου, πιστεύω ότι για ένα ενιδρύο το οποίο θα το έχουμε στο σπίτι μας και θα το χαιρόμαστε απλά, δεν υπάρχει πρόβλημα να μην χρησιμοποιήσουμε διοξίδιο. Αλλά αν από τη στιγμή που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το ενιδρύο αυτό σε διαγωνισμό, επιβάλλεται το διοξίδιο. Συμφωνώ απόλυτα, Γαβριήλ. Άμα θέλουμε απλά να απολαύσουμε, νομίζω ότι το ενεδρίο μας, νομίζω ότι το διοξίδιο περισσότερα προβλήματα θα μας προκαλέσει παρά βοήθεια. Γιατί άμα δεν το ρυθμίσουμε σωστά από την αρχή, το διοξίδιο μπορεί να προκαλέσει άλγες, BBA, Blackbird Algae. Επομένως, θα έχουμε πολλά προβλήματα. Επομένως, κάποιος ο οποίος δεν χρησιμοποιεί το ενιδρίο για διαγωνισμούς ή για κάποιο άλλο λόγο, δεν θέλει, ας πούμε, να τραβήξει κάποια τελική φωτογραφία του ενιδρίου, θέλει τα φυτά να είναι σε άψογη κατάσταση, μπορεί να το αποφύγει το διοξίδιο. Και να χρησιμοποιήσει φυτά μέτριας και εύκολης δυσκολίας. Σίγουρα. Να προχωρήσουμε λίγο. Πάμε να δούμε μερικές λεπτομέρειες. Λοιπόν, αυτό είναι το αγαπημένο μου κομμάτι πραγματικά. Ίσως εδώ βρίσκω όλη την αγάπη μου στο aquascaping. Είναι το αγαπημένο μου κομμάτι, δεν είναι ούτε το hardscape, είναι αυτό το πράγμα, το να προσθέτουμε λεπτομέρειες. Κοιτάξτε εδώ πώς βγαίνει από το βράχο η fissidens moss. Όπως και πώς βγαίνει η moss από αυτό το ξύλο. Σε αυτό το ξύλο δεν έχω χρησιμοποιήσει κόλλα και ανωακριλική για να κολλήσω τη moss. Θα αναφέρουμε σε λίγο πώς ακριβώς πέτυχα αυτό το αποτέλεσμα και νομίζω ότι είναι ό,τι πιο φυσικό μπορείς να πετύχεις στα ενιδρία. Δεν νομίζω ότι χρησιμοποιώντας κάποια κόλλα μπορείς να πετύχεις ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Νομίζω ότι θα έχει ασπρίσει κιόλας, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι, Σωτήρη? Μπορείς να επαναλάβεις λίγο την ερώτηση, Σάκη? Νομίζω ότι αν είχες χρησιμοποιήσει π.χ. τόσο ξύλο κόλλα, η κόλλα σύνθος ασπρίζει μετά, οπότε... Ναι, θα είχε ασπρίσει και γι' αυτό το λόγο θα έπρεπε να ρίξω από πάνω λίγο σπασμένο υπόστρωμα, soil, το οποίο θα έπαιρνα ένα γουδί, κάτι, ένα μπολάκι, θα έβαζα soil, θα το σπάγα και θα το ρίχνα πάνω από την κόλλα έτσι ώστε να αποκτήσει καφέ χρώμα για να μην φαίνεται, αλλά οι fissidens δεν θα μεγάλουν έτσι, όπως βλέπουμε, γιατί μεγαλώνει... Σαν μπάλα θα γίνουν. Ναι, ναι, μεγαλώνει μέσα από το ξύλο και μεγαλώνει αργά. Μία ερώτηση. Ναι. Εδώ μέσα από τη μος που βλέπουμε και άλγη ή μου φαίνεται? Γιατί δεν το βλέπω και τόσο καθαρά. Κοίτα, μπορεί να υπάρχει, όχι άλγη, να υπάρχουν βρωμιές, γιατί όντως υπήρχαν σε κάποια σημεία βρωμιές όπου πήγαινα συχνά με ένα... σωληνάκι τα ρουφούσες. Σωληνάκι τέλος πάντων και έβγαζα αέρα σαν μπαλονάκι. Πιπέτα. Έβγαζα αέρα για να καθαρίσει, γιατί μάζευε ακαθαρισίες από τα ψάρια κυρίως. Δεν είχα άλγη. Όχι, απλά αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ναι, αυτό που βλέπεις είναι ακαθαρισίες και σκόνη και... Okay. Ο Κώστας ρωτάει νερόσμωσης ύβρισης για διαγωνισμό, για ενιδρίο διαγωνισμό. Κοίταξε να δεις, εξαρτάται από το που μένεις, εξαρτάται από το τι φτιάχνεις. Άμα φτιάχνεις ένα ενιδρίο Κώστα το οποίο έχει πάρα πολλές πέτρες
Serious Stone ή κάποιες άλλες πέτρες οι οποίες είναι ασβεστολιθικές και ξέρεις ότι θα σκληρύνουν πάρα πολύ το νερό σου, οπότε καλό θα ήταν να αποφύγεις να βάλεις νερό βρύση, ειδικά άμα μένεις σε κάποια περιοχή που να έχει πολύ σκληρό νερό με pH πάνω από 7, πάνω από 7,5 βασικά. Τι ακριβώς είναι αυτό που θα... Είναι η κατάσταση των φυτών, ας πούμε, που θα στρεσάρει, ας πούμε, τα φυτά, θα είναι στρεσαρισμένα τα φυτά. Ναι, ναι, σίγουρα. Ποιος είναι ο λόγος? Τα φυτά και οι άλλοι. Σε περιβάλλον το οποίο δεν είναι όξινο, ευνοείται η άλγη και τα φυτά δεν ευνοούνται καθόλου. Σε περίπτωση που έχουμε πολύ όξινο νερό, τα φυτά μπορούν να μεγαλώσουν πολύ καλά. Επομένως, προτιμούμε το νερό της όσμωσης, αλλά εγώ προσωπικά στο ενίδριο μου δεν χρησιμοποίησα νερό όσμωσης, παιδιά, χρησιμοποίησα νερό βρύσης και δεν είχα κάποιο πρόβλημα. Εδώ πέρα ένας φίλος μας ρωτάει ότι μας λέει ότι με το διοξίδιο αποφεύγουμε τις περισσότερες άλγες και ότι είναι πολύ βασικό συστατικό για τα φυτά. Ισχύει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό συστατικό για τα φυτά. Αλλά αν δεν χρησιμοποιηθεί σωστά το διοξίδιο, δεν αποφεύγεις τις άλγες. Μπορεί να δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Δηλαδή μπορεί σε ένα νητρίο που δεν έχεις άλγη να βάλεις διοξίδιο, να μην το έχει σωστά ρυθμισμένο το διοξίδιο και να σου προκαλέσει πάρα πολλά προβλήματα μετά με άλγες οι οποίες προκαλούνται από αστάθεια επίπεδα διοξιδίου. Συνήθως είναι από αστάθεια του διοξιδίου. Από αστάθεια. Και συνήθως, αν δεν υπάρχει, νομίζω, σωστή ανατάραξη κατά τη διάρκεια της νύχτας και δεν σβήνει το διοξίδιο, όταν υπάρχει έντονη ποσότητα φυτών, εκεί πέφτει το οξυγόνο και αυτή η αστάθεια γενικότερα δεν βοηθάει. Είναι έτσι. Κάτι το οποίο είχα αντιμετωπίσει παλιότερα και πραγματικά αν κάποιος χρησιμοποιήσει διοξίδιο, καλό είναι αυτό που είπαμε και πριν, να ξέρει τι χρησιμοποιεί και πώς πρέπει να το δουλέψει. Αν το δουλέψει σωστά, μόνο θετικά αποτελέσματα θα φέρει ακόμα και σε μία νούμπια που λέει ο λόγος. Ναι, ναι, συμφωνώ πολύ. Απλά αν δεν ξέρει, μπορεί μέχρι και να χάσει τα ψάρια του άμα πάθουν ασφυξία ή οτιδήποτε. Οπότε χρησιμοποιώ διοξίδιο. Χρησιμοποιώ διοξίδιο 2 ώρες πριν ανοίξουν τα φώτα και το διοξίδιο μου κλείνει τη στιγμή που κλείνουν τα φώτα. Να σας πω ότι 2 ώρες μετά από αφού του κλείσουν τα φώτα ανάβει η αεραντλία μου. Έχω βάλει αεραντλία στο ενδρύο. Κάτι το οποίο πολλοί δεν κάνουν και δεν καταλαβαίνω το λόγο. Εγώ είδα στα βιβλία του Αμάνο και της ADA ότι τα περισσότερα ενηθρία που συντηρούν τα συντηρούν με αυτό το πρόγραμμα και έχουν τα αποτελέσματα που έχουν και δεν είχαν προβλήματα με άλγες. Παλιά Σωτήρη, πάνω σε αυτό που λες, νόμιζα ότι το να δουλεύουμε με κοντρόλερ σταθερά το pH μας μέρα και νύχτα ευνοούσε καταστάσεις. Αυτό που έχω καταλάβει όμως είναι ότι με αυτά που βλέπουμε τουλάχιστον και διαβάζουμε ότι αυτός ο τρόπος που λες ότι με ένα κοντρόλερ λίγο πριν τα φώτα και όταν σβήνουν τα φώτα ή λίγο πριν σβήσουν τα φώτα να κόβεται το διοξίδιο, πιστεύω είναι και ο τρόπος που επικρατεί περισσότερο στους χομπίστες, ναι. Αυτό που χρησιμοποιούν περισσότερο. Κοίτα, εντάξει, το χρησιμοποιούν οι περισσότεροι χομπίστες, γιατί οι περισσότεροι δεν μπαίνουν και στη διαδικασία να αγοράσουν κοντρόλερ, έτσι. Εγώ θα σου πω ότι έχω κοντρόλερ το οποίο μπορεί να μου ρίχνει, να μου κλείνει την παροχή διοξιδίου αναλόγως με το pH, αλλά δεν είναι κάτι που θα πρότεινα. Προσωπικά, εμένα δεν μου αρέσει αυτός ο τρόπος. Προτιμάω τον τρόπο με τη συνεχή παροχή διοξιδίου, να κλείνει όταν κλείνουν τα φώτα και να ανάβει η αραντλία μετά. Αλλά άμα δουλεύει κάτι για κάποιον, εννοείται, παιδιά, να μην το αλλάξει. Δεν χρειάζεται να ακούσει εμένα. Εγώ λέω απλά την άποψή μου και τι δουλεύει σε μένα. Άμα κάποιος προτιμάει να το χρησιμοποιεί έτσι, εννοείται. Όταν κάποιος έχει πετύχει μια συνταγή που δουλεύει και την έχει βρει στον εαυτό του, δεν υπάρχει λόγος να αλλάξει, όπως κάνει και ο Γαλλικός. Εγώ έχω κρατήσει παλιότερα φυτεμένο ενιδρίο με κοντρόλερ, με μόνιμα ακουμπωμένο το κοντρόλερ σταθερά και ανοιγόκλεινε μόνο του, ρε παιδί μου, το διοξίδιο, όπως έχω κρατήσει και, όπως λες,
ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, με χρονοδιακόπτη. Βέβαια, εγώ το κλείνα μία ώρα πριν κλείσουν τα φώτα. Ή μισή ώρα, δεν θυμάμαι. Αλλά και με, και με τους δύο τρόπους είχα επιτυχία. Δεν είχα κανένα πρόβλημα. Ναι. Ό,τι δουλεύει, παιδιά, στο ένα ενιδρύο δεν είναι απαραίτητο ότι θα δουλέψει και στο άλλο ενιδρύο. Κάθε ενιδρύο είναι διαφορετικό. Επομένως, ο καθένας μπορεί να χρησιμοποιεί τον τρόπο του. Σωτήρη, θέλεις να πάμε στην τεχνική που είπες και να δούμε σιγά-σιγά? Ναι, αλλά ένα λεπτάκι να απαντήσουμε λίγο στα σχόλια του Γιώργου και του Μιχαήλ. Ο Γιώργος λέει ότι όντως είχε ένα ενιδρύο το οποίο δεν είχε άλγες και μόλις έβαλε διοξίδιο έβγαλε άλγες. Αυτό, ο Γιώργος, συνέβη για αυτό το λόγο που αναφέραμε, ότι μάλλον κάποιο πρόβλημα υπήρχε με την παροχή διοξιδίου και δεν ήταν σταθερή η παροχή. Αν είναι να βάλεις διοξίδιο και να μην έχεις σταθερή παροχή, να μην είσαι σίγουρος, καλύτερα να το αποφύγεις για φυτά τα οποία είναι εύκολα. Περισσότερο κακό θα κάνει παρά καλό αν δεν το χρησιμοποιήσεις σωστά. Ο Μιχαήλ λέει πού ακριβώς χρησιμεύει η αεραντλία. Μιχαήλ, όταν βάζουμε οξυγόνο μέσα στο ενιδρίο μας, και τα φυτά δεσμεύουν οξυγόνο τη νύχτα, αλλά κυρίως βοηθούνται οι μικροοργανισμοί που υπάρχουν στο ενιδρίο μας και οι οργανισμοί όπως τα ψάρια, αλλά και οι μικροοργανισμοί όπως βακτήρια, είτε στα φίλτρα μας, είτε στο έδαφος, τα οποία χρειάζονται το οξυγόνο για να αναπτυχθούν και να διασπούν τις ουσίες που υπάρχουν μέσα στο ενιδρίο. Επομένως, είναι πραγματικά πολύ χρήσιμο. Πάνω σε αυτό που είπε ο Μιχαήλ, να πω κάτι που παρατήρησα τις τελευταίες μέρες σε ένα φίλο μου, ότι όσοι χρησιμοποιείτε το διοξίδιο, θα πρέπει να έχετε, τώρα diffuser λέγεται, άμα δεν κάνω λάθος. Drop checker λέγεται. Όχι drop checker, αυτό που βγάζει φυσαλίδες. Diffuser. Το diffuser που είναι ανάλογο του διοξιδίου, ώστε να μπορείτε να πετυχαίνετε καλύτερη διάσπαση. Πρόσφατα είδα ένα φίλο ο οποίος το είχε πάνω σε αντίστοιχη πέτρα αεραντλίας. Φυσικά έτσι δεν δουλεύει σωστά. Χρησιμοποιείται πολύ μεγάλη ποσότητα διοξιδίου για να καταφέρετε να φτάσετε στο επίπεδο που θέλετε. Είναι κάποιες λεπτομέρειες που καλό είναι να... Είχα φίλο που είχε βάλει σωληνάκι από διοξίδιο και μέσα είχε βάλει φιλτράκι από τσιγάρο. Ο Ηλίας. Ένας πολύ μεγάλος δάσκαλος. Είναι το τρίτο μέρος της ομάδας μας. Αυτό θέλω να πω, ότι παιδιά, αυτό δουλεύει. Αυτό με την αεραντλία δεν γνωρίζω αν δουλεύει. Αυτό με το φιλτράκι πραγματικά του δούλεψε και δεν του δημιουργούσε προβλήματα. Επομένως, από τη στιγμή που του δούλεψε, δεν μπορώ να του πω, ξέρεις κάτι, γιατί το έκανες αυτό ή γιατί δεν έβαλες κανονικό diffuser. Πριν αλλάξω... Είσαι υπέρ της άποψης του να μπαίνει αντίστοιχο diffuser ή να χρησιμοποιείς κάποιο ρεάκτορα διοξιδίου στην έξοδο του φίλτρου? Τώρα έτσι μια ερώτηση. Μας πάρουν τα μεσάνυχτα. Ρεάκτορα. Σάκη, κοίτα, δεν έχω ρεάκτορα. Είχα μια συζήτηση με τον Αντώνη τον Ζορπά πάνω σε αυτό το θέμα, γιατί ήθελε να βάλει ρεάκτορα στο ενιδρίο του. Πιστεύω ότι κάνει την καλύτερη δυνατή διάχυση διοξιδίου με το ρεάκτορα, χωρίς να το έχω δουλέψει όμως. Θα ήθελα κάποια στιγμή να το χρησιμοποιήσω. Και επίσης, δεν θα έχεις ένα εξάρτημα μέσα στο ενιδρίο πια, θα είναι στο φίλτρο. Επομένως, λιγότερα υλικά χρησιμοποιούμε. Στο επιβεβαιώνω και εγώ, γιατί έχω δουλέψει και ρεάκτορα και diffusers και χίλιες δυο πατέντες, τέλος πάντων. Ξέρεις που ήθελα να σταθώ λίγο πριν να αλλάξουμε θέμα, γιατί ήδη αργήσαμε. Για τον τρόπο που δουλεύει η αεραντλία. Η αεραντλία, ναι μεν, βάζει οξυγόνο μέσα στο νερό, αλλά η οξυγόνωση του νερού γίνεται με την κυκλοφορία του νερού και όχι με τις φυσαλίδες, όπως μπορεί να το καταλάβει κάποιος. Η φυσαλίδα μένει πολύ λίγη ώρα μέσα στο νερό μέχρι να βγει έξω και η επαφή που έχει δεν φτάνει ώστε να αφομοιωθεί. Οπότε σκεφτείτε το σαν ένα τρόπο κυκλοφορίας. Άμα θέλετε, μπορείτε να έχετε και ένα φιλτράκι, το οποίο θα είναι πολύ ψηλά και θα παίρνει μπρος τη νύχτα και να κάνει ανατάραξη. Σαν tip. Ναι, ναι.
Πάμε λίγο να δούμε το τελευταίο θέμα για σήμερα, μία που μας αγρύψει λίγο ο Γαβρίλ. Το τελευταίο θέμα είναι η τακτική αυτή, ο τρόπος ο οποίος δουλεύει ο Σωτήρης, αυτό που μας έδειξε πριν, αυτό εδώ, με τιμός Σωτήρη. Ναι, αυτό πραγματικά είναι μία τεχνική που πιστεύω ότι θα ήθελαν πολύ να δούνε. Ονομάζεται Moss Mud Method, ουσιαστικά η μέθοδος του να δουλεύεις τιμός σαν λάσπη. Βλέπετε, αυτή είναι μία φωτογραφία από το ενιδρίο μου που φαίνεται το ξύλο, την πρώτη κιόλας μέρα που άπλωσα τιμός. Αν προχωρήσουμε στις φωτογραφίες, θα δείτε πώς το κάνω. Πήρα Moss. Υπάρχουν συγκεκριμένα είδη Moss που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Αυτά είναι η Ricardia, διάφορα είδη από Ricardia. Η χαμεντριφόλια είναι πάρα πολύ όμορφη. Ricardia χαμεντριφόλια χρησιμοποίησα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Πολύ ωραία Moss επίσης είναι η Fissidens για αυτή τη δουλειά. Είτε η Fissidens Mirosaki, είτε η Fissidens Nagasaki, είτε η Fissidens Mini Taiwan. Στην Ελλάδα βέβαια πιο συχνά βρίσκουμε την Fissidens Fontanus. Βασικά μόνο αυτή βρίσκουμε και αν την βρούμε και αυτήν. Δεν ήξερα ότι υπήρχαν κάνει άλλες, μόνο αυτήν ήξερα. Ναι, η συγκεκριμένη που βλέπεις είναι Fissidens Fontanus, αλλά έχω μέσα σε τάπερ που μεγαλώνω και άλλα είδη από Fissidens, γιατί μου αρέσουν πολύ αυτές οι Moss. Μπορούμε να τις βρούμε από διάφορα μαγαζιά στην Ευρώπη, τις υπόλοιπες. Στην Ελλάδα δεν ξέρω γιατί δεν τις φέρνουμε. Για να συνεχίσουμε την τεχνική αυτή, ουσιαστικά παίρνουμε αυτές τις Moss που προανέφερα, είτε Fissidens είτε Ricardia. Έχω δοκιμάσει και με άλλες, όπως η Plagiomnium Affin, αλλά παιδιά, δεν μου άρεσε ο τρόπος που μεγάλωσε εντός νερού. Το δοκίμασα εκτός νερού πιάνει μια χαρά. Ουσιαστικά τι κάνουμε? Μπορείτε αυτό το πράγμα να το κάνετε είτε με ένα ραβδομπλέντερ, είτε με ένα μικρό ψαλιδάκι, οποιοδήποτε ψαλιδάκι που μπορείτε να κόψετε τιμός. Κόψτε τιμός σε πάρα πολύ μικρά τμήματα. Με το ραβδομπλέντερ θα τη διαλύσετε τελείως και θα την κόψετε σε πάρα πολύ μικρά τμήματα. Αλλιώς με το ψαλιδάκι κόψτε την όσο καλύτερα μπορείτε. Και άμα προχωρήσουμε στην επόμενη εικόνα, θα δούμε ότι παίρνουμε βασικά σε αυτό το μπολάκι που είδαμε, βάζουμε ελάχιστο υπόστρωμα, soil για φυτά, και το σπάμε. Το σπάμε μαζί με λίγο νερό απιονισμένο, το ανακατεύουμε και το κάνουμε μία απαχείρευστη κρέμα, την οποία παίρνουμε ένα πινέλο και με το πινέλο απλώνουμε το μείγμα που κάναμε πάνω στα ξύλα. Όπως βλέπετε, φαίνονται πάρα πολύ μικρά κομματάκια από Moss πάνω στα ξύλα, τα οποία ψεκάζουμε πολύ καλά το ενιδρίο με απιονισμένο νερό, με ένα ψεκαστηράκι, και το σκεπάζουμε καλά το ενιδρίο μας με μία μεμβράνη κουζίνας, με αυτήν που κάνουμε, τέλος πάντων, που χρησιμοποιούμε στην κουζίνα. Το dry start. Τι είπες? Αυτή που καλύπτουμε γλυκά ψυγείου, κατά κύριο λόγο. Ναι, τέλος πάντων. Τη μεμβράνη της κουζίνας τη βάζουμε πάνω από το ενεδρίο και αφήνουμε ένα μικρό σημείο στη μία γωνία του ενεδρίου, το οποίο το αφήνουμε έτσι σαν γωνίτσα, ώστε να μπορεί να αερίζεται λίγο το ενεδρίο, και ψεκάζουμε καθημερινά. Σηκώνουμε τη μεμβράνη και ψεκάζουμε τα ξύλα μας. Η Moss θα μεγαλώσει, θα ξεκινήσει να μεγαλώνει. Εγώ προσωπικά είχα το φως ανοιχτό για 8 με 10 ώρες. Μπορείτε να κάνετε μέχρι και 12 ώρες το dry start. Μπορείτε να βάλετε φυσικά και άλλα φυτά ταυτόχρονα, όπως Monte Carlo. Γενικά όλα τα φυτά της σειράς in vitro ενδείκνυνται για dry start. Επομένως μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε στο dry start. Και γι' αυτό το λόγο μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε και ένα mist maker. Το mist maker είναι κάτι το οποίο βγάζει καπνό και ουσιαστικά δημιουργεί την ομίχλη. Ατμό. Ή ένα φόγκερ, τέλος πάντων, το οποίο θα δημιουργεί μια ομίχλη μέσα στο ενιδρίο. Και ακόμα και αν δεν το χρησιμοποιήσετε αυτό και απλά ψεκάζετε, αν περιμένετε 3 με 4 εβδομάδες,
σας εγγυώμε ότι η μος θα πιάσει πάνω στο ξύλο, θα κολλήσει από μόνη της και κάθε ένα μικρό κομματάκι από τη μος θα ξεκινάει να μεγαλώνει πάνω από τα ξύλα και πάνω από τις πέτρες. Στις επόμενες εικόνες μπορούμε να δούμε το αποτέλεσμα άλλη μια φορά. Εδώ φαίνεται η φύση της φωντάνας πώς μεγάλωσε από το βράχο και πάνω στο ξύλο. Πραγματικά μέσα στα νερά του ξύλου που εκεί, ας πούμε, πήρε περισσότερη ποσότητα, φαίνεται ότι είναι πολύ πιο ανεπτυγμένη. Ναι, Σάκη, εδώ μπορώ να δω καθαρά αυτό που λες. Αυτό που λες δεν είναι άλγη. Να σου όχι, πω φαίνεται. Ότι είναι υπόστρωμα, soil, το οποίο δημιουργεί βρωμιά σε εκείνο το σημείο. Αλλά το υπόστρωμα πούδρα, αυτό, κάτι. Ναι, αυτό το υπόστρωμα που είναι σαν πούδρα, φαίνεται η αλήθεια είναι σαν βρωμιά, αλλά δίνει πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά σε όλη την μος. Και να σας πω ότι οι φύσιντες γενικά κάποιοι τη θεωρούν σχετικά δύσκολη σαν μος. Από τη στιγμή που την ξεκινήσει με dry start, μετά γίνεται πολύ εύκολη. Σκεφτείτε ότι σε αυτό το ενιδρίο στην αρχή, τους πρώτους 2 μήνες το έτρεξα χωρίς διοξίδιο και οι φύσιντες μεγάλωσαν κανονικά χωρίς κανένα πρόβλημα και ήταν υγιέστατη. Επομένως, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε τη φύσιντες με dry start ακόμα και αν δεν έχετε διοξίδιο. Αυτά. Πολύ ωραία. Νομίζω κάπου εδώ τελειώνει η φοβερή παρουσίαση που μας ετοίμασες. Να δούμε λίγο πριν κλείσουμε και νομίζω κάπου είχαμε κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Βλέπω εδώ του Γιώργου. Λέει τι κάνουμε όταν τελειώσει η μπουκάλα και αργούμε να τη γεμίσουμε για μέρες. Χαμηλώνουμε το φωτισμό. Γιώργο, μπορείς να το κάνεις αυτό. Μπορείς να, όχι να χαμηλώσεις το φωτισμό, να κλείσεις τελείως το φωτισμό. Αν είναι να κάνεις κάτι τέτοιο, κλείνεις τελείως το φωτισμό για 2 με 3 μέρες. Τα φυτά δεν θα πάθουν κάτι για 2 με 3 μέρες, αλλά δεν θα αναπτυχθούν και άλγες. Εγώ θα σου πρότεινα, εντάξει, τώρα να έχεις 2 μπουκάλες είναι δύσκολο. Γιατί θα πρέπει να δώσεις πολλά λεφτά για να αγοράσεις 2 μπουκάλες και να την έχεις τη μία στην άκρη, όταν αδειάζει μία να γεμίζεις την άλλη. Δεν θεωρώ ότι θα υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα αν καθυστερήσεις 3 με 4 μέρες για να αλλάξεις την μπουκάλα. Αν θεωρείς ότι θα σου πάρει πάνω από 3 με 4 μέρες, κλείσει το φωτιστικό σου τελείως και απλά άστο το ενιδρίο έτσι, χωρίς να ταΐζεις και χωρίς να βάζεις λίπανση, και το ενιδρίο θα μείνει σταθερό για 3 με 4 μέρες. Νομίζω ότι θα πάθουν κάτι. Σωτήρη, νομίζω ότι ακόμα και αυτό, ρε παιδί μου, έχει ίσως το πάει λίγο πίσω στα φυτά του. Ίσως δηλαδή λίγο κόψουνε μετά ή χάσουν λίγο το έντονο χρώμα τους. Ναι, αλλά πιστεύω, θα επανέλθουν πάρα πολύ γρήγορα. Ναι, πιστεύω ότι έχουμε κάνει ένα πολύ αναλυτικό βίντεο. Ο Γαβρίλη το έχει κάνει που μιλάει για το θέμα του διοξιδίου, μπουκάλες, πυροσβεστήρες κλπ. Πολύ αναλυτικό. Εγώ τη χάνει να μην έχω τώρα την μπουκάλα που αναφέρει ως πυροσβεστήρα ο Γαβρίλ. Πουλάνε, αλλά πιστεύω ότι είναι πιο ιδανική λύση. Μπορείτε να μπείτε και να δείτε το βίντεο. Είναι κάτι που την παίρνεις, τη δίνεις και είναι πολύ γρήγορη. Παρ' όλα αυτά, εγώ έχω μία μπουκάλα ενιδριακή και μία εφεδρική μικρή, στην οποία πάντα την έχω γεμάτη για αυτές 2-3 μέρες. Δηλαδή μία μισόλυτρη. Είναι υπεραρκετή μέχρι να γεμίσουμε. Είναι το καλύτερο και να σου πω την αλήθεια ότι την άλλη εβδομάδα περιμένω κι εγώ μία μισόλυτρη μπουκάλα. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Βλέπω επίσης ένα άλλο σχόλιο που θα ήθελα να απαντήσουμε, του Γιώργου. Ναι, εγώ δεν την έχω ακόμα για να στη δείξω. Σε μία εβδομάδα, άμα κάνουμε like, θα στη δείξω. Λέει ότι κάνει ακριβώς την ίδια τεχνική κάποιος για να κατέβει τιμός με γιαούρτι. Και μετά την περνάει με ένα πινέλο πάνω από τα ξύλα. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ πρώτη φορά την τεχνική αυτή την είδα έτσι, αλλά δεν θα σας συμβούλευα να το κάνετε έτσι, για 2 λόγους. Πρώτος λόγος, όταν κλείνουμε το ενιδρίο από πάνω με μεμβράνη, η υγρασία είναι πάρα πολύ αυξημένη και βάζοντας όλο αυτό το μείγμα, τέλος πάντων, με το γιαούρτι, σίγουρα θα αναπτυχθεί μούχλα, σίγουρα. Επομένως, καλύτερα να βάλουμε το soil, το οποίο θα αποφύγουμε τη δημιουργία μούχλας μέσα στο ενιδρίο μας και επίσης με το soil η μος θα αναπτυχθεί πολύ καλύτερα, γιατί θα έχει θρεπτικά συστατικά στην περιοχή που αναπτύσσεται
Και πραγματικά δεν υπάρχει λόγος να βάλουμε γιαούρτι. Καλύτερα να το αποφύγουμε. Καλύτερα να το φάμε το γιαούρτι. Ναι. Σε περίπτωση που δούμε μούχλα, είναι φυσιολογικό. Μπορεί όντως, άμα αφήσετε το ενιδρίο 3 εβδομάδες έτσι, σαν dry start, να δείτε μούχλα. Απλά να σηκώνετε τη μεμβράνη για 5 λεπτά περίπου κάθε μέρα για να αερίζεται ο χώρος και να υπάρχει μια κινητικότητα του αέρα. Σε αυτή την περίπτωση που εμφανιστεί μούχλα, εκτός από το να τα αερίζουμε, πρέπει να κάνουμε κάτι για να μην προχωρήσει ή πρέπει να κάνουμε κάτι κατά τη διαδικασία γεμίσματος του νερού? Πρέπει να κοίτα. Εγώ προσωπικά, μία φορά που αντιμετώπισα ένα μικρό πρόβλημα μούχλας την ώρα που έκανα τον dry start, με μία χαρτοπετσέτα, τη στιγμή που είδα τη μούχλα, πήγα και καθάρισα εκείνη την περιοχή. Απλά για να μην αναπτυχθεί περισσότερο. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχεις πρόβλημα όταν γεμίσεις το ενιδρίο με νερό, γιατί όλο αυτό θα φύγει. Κάτι το οποίο θέλω να τονίσω, παιδιά, είναι σε περίπτωση που δοκιμάσετε αυτή την τεχνική, που πραγματικά δοκιμάστε, θα σας αρέσει πάρα πολύ, είμαι σίγουρος, να περιμένετε 3 εβδομάδες και να δοκιμάσετε το φίλτρο να είναι χωρίς μεγάλη ροή. Γιατί αν υπάρχει μεγάλη ανατάραξη, η μος δεν θα έχει κρατηθεί πάρα πολύ γερά πάνω στα ξύλα και πάνω στις πέτρες. Επομένως, μπορεί να ξεκολλήσει και να πάει στράφη όλος ο χρόνος μας και όλος ο κόπος μας. Ρωτάει εδώ ο Κώστας, αν στο dry start μπορούμε στο νερό που σεκάζουμε να βάλουμε και κάποιο λίπασμα. Το έχω κάνει αυτό, αλλά όχι σε ενιδρίο. Το έχω κάνει σε κατασκευές immersed, δηλαδή εκτός νερού. Μπολ, γλάστρες που βάζω φυτά ενιδριακά και τα ψεκάζω έτσι. Εκεί ναι, θα το πρότεινα. Τώρα, επειδή στο dry start τα φυτά είναι φυτωμένα σε υπόστρωμα και το soil έχει ήδη θρεπτικά συστατικά, το θεωρώ αχρίαστο έως και υπερβολή το να ψεκάζουμε με νερό και λίπασμα. Γιατί ουσιαστικά το λίπασμα θα πάει πάνω από τα φυτά και δεν το θέλουμε αυτό. Καλύτερα να περιμένουμε να γεμίσουμε μετά από 3 μήνες το νερό και να ξεκινήσουμε μετά από κανένα μήνα, αφού ολοκληρωθεί ο κύκλος του αζότου και αρχίσει να σταθεροποιείται η βιολογία του ενιδρίου μας, να ξεκινάμε τη λίπανση. Σωτήρη, μίας και ολοκληρώσαμε τη φοβερή παρουσίασή σου, πραγματικά χαιρόμαστε που έρχονται όλο και περισσότεροι και έμπειροι άνθρωποι στο χώρο και μας αναλύουν ωραία θέματα για το χόμπι και με αυτόν τον τρόπο πιστεύουμε ότι μπορούμε να βελτιωθούμε ακόμα περισσότερο. Φυσικά πάντα προτείνουμε στον κόσμο ότι θέλει πάρα πολύ διάβασμα και είναι σωστό να μπαίνουν σε φόρουμ και να διαβάζουν και να κρατάμε και τα φόρουμ ζωντανά, μην είμαστε σε εύκολη λύση. Εμείς πιστεύουμε ότι θέλει διάβασμα και εμείς συμπληρωματικά μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε να τελειοποιήσουμε κάτι. Φυσικά με την πολύτιμη βοήθεια των καλεσμένων μας, όπως εσύ σήμερα. Από εκεί και πέρα, τι θα περιμένουμε από σένα το επόμενο διάστημα? Ποια είναι τα επόμενα βήματα που θέλεις να κάνεις? Αρχικά μπορείτε να δείτε το ενιδρίο από πίσω μου. Έχει ξεστηθεί. Και ανυπομονώ να φτιάξω κάτι καινούριο. Είναι ένα σύστημα μου ενιδρίο. Μαζί με τον Ηλία. Θα φτιάξω και αυτό εδώ το ενιδρίο. Έχω διάφορα project που έχω στο μυαλό μου. Τώρα πρέπει λίγο να ασχοληθώ και με τον ευρωπαϊκό το διαγωνισμό πρώτα και να ταυτόχρονα ό,τι μπορώ να κάνω και να φτιάχνω, να προχωράω τέλος πάντων με τη δημιουργία του συγκεκριμένου ενιδρίου. Δεν είμαι σίγουρος αν θα κατέβω σε κάποιο διαγωνισμό στο μέλλον. Προς το παρόν με νοιάζει πάρα πολύ να ασχοληθώ με το προφίλ μου στο Instagram, να ανεβάζω εκεί περιεχόμενο, πραγματικά μου αρέσει. Μπορεί όποιος θέλει να παρακολουθήσει την πορεία μου στο Nemophilist κάτω Παύλα Σκέιπερ και να δει τι ανεβάζω. Θα δει και πώς φτιάχνεται αυτό το ενιδρίο. Θα βάλουμε ένα link στην περιγραφή του βίντεο, γιατί το live θα ανέβει σαν βίντεο μετά. Θα βάλουμε το προφίλ σου με link στην περιγραφή. Όποιος θέλει μπορεί να το δει. Προτείνεται να το δει φυσικά. Τέλει. Πραγματικά πιστεύουμε ότι και το σημερινό live ήταν πολύ επικοδομητικό. Να απαντήσουμε στην ερώτηση
του ταξιδιώτη και του Μάρκο. Ο Μάρκος είναι ο φίλος σου, ο φίλος μου. Ο φίλος σου. Ο φίλος μου. Θράψη έκανε, έμαθα. Θράψη. Πρώτα απ' όλα, για τον dry start, λέει κάποιος ότι είναι βασική θερμοκρασία για πιο γρήγορο αποτέλεσμα. Γενικά, για τη MOS, να ξέρετε ότι η MOS προτιμάει την αυξημένη θερμοκρασία. Γιατί η MOS, μην ξεχνάμε ότι είναι και... έχει πολλά κοινά χαρακτηριστικά, τέλος πάντων, με την άλγη. Όπως η άλγη αναπτύσσεται σε αυξημένες θερμοκρασίες, έτσι και η MOS αναπτύσσεται σε αυξημένες θερμοκρασίες. Άρα, όντως, η θερμοκρασία επηρεάζει το αποτέλεσμα. Μας λέει ο ταξιδιώτης ότι μπορείς να κάνεις ψεκασμό με αμινοξέα, βοηθάει στην κυπουρική. Ίσως να μπορείς, δεν το έχω δοκιμάσει. Άμα το έχεις δοκιμάσει εσύ, αφού το ξέρεις 100%, τέλεια, ίσως μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα να το δοκιμάσω κι εγώ, άμα βοηθάει καλύτερα. Ο φίλος μου ο Μάρκος λέει, μετά από πόσο καιρό αφού το ολοκληρωθεί το dry start, προτείνεται να αυξηθεί ξανά η ταχύτητα της ροής. Είδατε ότι κάνει πολύ στοχευμένες ερωτήσεις. Ούτε έχει γίνει γρήγορο. Ότι όντως τη ροή μπορούμε να την αυξήσουμε μετά από 5 εβδομάδες. Μετά από 5 εβδομάδες είμαστε τελείως ασφαλείς να αυξήσουμε τη ροή στο 100%. Χωρίς κανένα πρόβλημα, δεν υπάρχει περίπτωση μόνο να ξεκολλήσει. Είναι δοκιμασμένο. Σωτήρη, ποιο είναι το επόμενο βήμα του Μάρκου, γιατί μετά από όσα μάθαμε... Δεν μπορώ να τα αποκαλύψω αυτά στον αέρα. Λοιπόν, κάτι τελευταίο, εφόσον έχουμε έρθει στο τέλος του σημερινού live, είναι θέλουμε να μας αφήσεις τη δικιά σου συμβουλή. Τι θα πρότεινες εσύ στους aquascapers που μας βλέπουν ή σε αυτούς που θέλουν να μπουν σε αυτό το κομμάτι του ενιδρίου, τι συμβουλή θα τους έδινες εσύ σαν Σωτήρης? Τι συμβουλή θα τους έδινα εγώ? Αρχικά θα τους έλεγα να κάτσουν και να διαβάσουν κάποια βιβλία, συγκεκριμένα από την Άντα, αλλά υπάρχουν και άλλα βιβλία. Μπορούν να πάρουν τα βιβλία από τον IPLC. Γνωρίζω ότι κάποια είναι δύσκολο να τα βρεις, κάποια είναι ακριβά, αλλά πραγματικά μπορεί κάποιος να πάρει εμπειρίες από αυτό, να δει τα ενιδρία. Άμα δεν μπορεί να αγοράσει αυτά τα περιοδικά, μπορεί να δει το Google, να βλέπει, να παρακολουθεί σεμινάρια. Πολύ σημαντικά είναι τα σεμινάρια που κάνει Green Aqua. Πραγματικά η Green Aqua, αυτό το κανάλι, είναι αυτό που με έβαλε να ξεκινήσω το aquascaping. Και άμα δεν έβλεπα τα δικά τους τα βίντεο, νομίζω ότι θα είχα μείνει ακόμα στο fishkeeping. Δεν είναι άσχημο το fishkeeping, μην προσβάλλω κανένα σας. Απλά πραγματικά με το aquascaping το έχω αγαπήσει και έχω βρει μια διαφορετική αγάπη στο χόμπι, από μια διαφορετική οπτική. Ελπίζω σήμερα με αυτά που σας έδειξα και σας είπα να καταλάβατε κάποια πράγματα για την αγάπη μου. Θα πρότεινα όποιος μπορεί να παρακολουθήσει αυτά τα σεμινάρια. Πραγματικά το σεμινάριο του Τζο Σιμ είναι ένα διαμάντι. Ουσιαστικά λέει πολλά από τα πράγματα που αναλύσαμε σήμερα. Εγώ το συγκεκριμένο σεμινάριο το έχω παρακολουθήσει πάνω από 15 με 20 φορές. Το σεμινάριο του Χουάν που θα βγει, πήγα και το παρακολούθησα από εκεί στην Green Aqua στην Ουγγαρία την προηγούμενη εβδομάδα. Θα ανέβει σε 2 εβδομάδες. Σίγουρα θα πει πολλά ωραία πράγματα. Κάτι άλλο που θα έλεγα θα είναι να φτιάχνουν όλη την ώρα ενιδρία, να τα ξεστήνουν μετά από, αφού φτάσουν στο τελικό του στάδιο και τραβήξουν την τελική φωτογραφία και να ξαναφτιάξουν κάποιο καινούριο και να δοκιμάζουν διαφορετικά υλικά, πέτρες, ξύλα και να πειραματίζονται. Αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σωτήρη. Πραγματικά ευχόμαστε να σε ξαναδούμε και να έχουμε μια ωραίες για το aquascape. Το λόγο ας τον πάρουν ο Ηλίας και ο Γαβρίλ και με αυτόν τον τρόπο εγώ να σας καληνυχτήσω. Το λόγο στα παιδιά. Καλό βράδυ από μένα. Ευχαριστούμε πολύ, Σωτήρη. Καλό βράδυ και από μένα. Μην ξεχνάτε, κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μας πριν κλείσετε, για να μην το ξεχάσετε. Μας βοηθάει να πάμε παρακάτω. Καλό βράδυ και από μένα. Γεια σας, καλό βράδυ. Γεια σας.